Σας καλωσορίζω στην ομιλία του καθηγητή της Σχολής Ήμιου του Πολυτεχνείου Κρήτης, Ευτύχη Φουρτούλη, η οποία είναι με θέμα Electronic Power Management Systems from Microwatts to Kilowatts, η οποία δίνεται στα πλαίσια της υποψηφιότητάς του για θέση αναπληρωτή καθηγητή και στα πλαίσια της κρίσης του για τη συγκεκριμένη υποψηφιότητα. Επομένως, ο κύριος Φουρτούλης θα μας αναδείξει το θέμα αυτό που αφορά συστήματα και στα πλαίσια των δικών του ερευνητικών δραστηριοτήτων τα τελευταία χρόνια. Και χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, επίσης να πούμε ότι αυτή η ομιλία μεταδίδεται διαδικτυακά. Δεν βλέπουμε, αλλά ελπίζουμε να είναι μέλη του εκλεκτορικού στην ομιλία αυτή και σε κάθε περίπτωση θα μαγνητοσκοπηθεί και θα υπάρχει διαθέσιμη από το κανάλι της σχολής για να μπορεί κανείς να την ξαναδεί offline. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία στην ομιλία. Θα σας ρωτήσω τη δουλειά μας, εμένα φοιτών και συνεργατών μας στην Ελλάδα και το εξωτερικό, τελευταία πενταετία που υπηρετώσει επίκουρος καθήκης στη σχολή. Το θέμα είναι τα ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης κυρίως. Θα δούμε όλο το εύρος εφαρμογών συστημάτων τέτοιων που έχουμε αναπτύξει εδώ στο Πολυτεχνείο από μικροβάτιο ως κιλοβάτ. Θα σας κάνω μια εισαγωγή στην αρχική πάνω στην περιοχή αυτή. Θα δούμε θέματα σχεδίασης μονάδας ελέγχου, του κυκλώματος επεξεργασίας ισχύως, εφαρμογές σε συστήματα energy harvesting που έχουμε φτιάξει και θέλω να δούμε κάποια συμπεράσματα που προκύπτουν. Τα ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης ισχύως είναι ηλεκτρονικές δομές, ηλεκτρονικά συστήματα που διαχειρίζονται ηλεκτρική ισχύ και αποτελούνται interface μεταξύ της πηγής που παράγει ενέργεια και του φορτίου που την καταναλώνει. Εφαρμογές στα σύγχρονα ηλεκτρικά δίκτυα, smart grids και micro grids, σε συστήματα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, σε αυτοκίνηση, αεροδιαστημικές εφαρμογές, τρένα. Αυτή είναι η κατηγορία εφαρμογών υψηλής ισχύως, αλλά υπάρχουν και εφαρμογές χαμηλότερης ισχύως που είναι σε σύγχρονα δίκτυα και energy harvesting σε αυτόνομες συσκευές, όπως για παράδειγμα στο Internet of Things. Σύμφωνα με ένα special issue call του Microelectronics Reliability, του γνωστού περιοδικού της μικροελεκτρονικής, πάνω σε θέματα αξιοπιστίας ηλεκτρονικών ισχύως, αναφέρεται ότι σήμερα το 70% της συνολικής ηλεκτρικής ενέργειας που παράγεται διαχειρίζεται, γίνεται αντικείμενο διαχείρισης από τέτοια ηλεκτρονικά συστήματα. Αυτό συμβαίνει είτε στην πηγή είτε στην κατανάλωση. Για παράδειγμα, όλες οι ηλεκτρικές συσκευές, περισσότερες που έχουμε, όταν τις βάζουμε μέσα στην πρίζα, αλλά εσωτερικά έχουν κάποιο κύκλωμα που προσαρμόζει ηλεκτρική ενέργεια που μας δίνει η ΔΕΗ σε αυτήν που χρειάζονται τα τσίπ για να λειτουργήσουν. Αυτό είναι ένα στοιχειώδης κύκλωμα εξεργασίας ισχύως. Και αυτό το ποσοστό βέβαια συνεχώς αυξάνει σήμερα. Τώρα, αυτό το αντικείμενο είναι αντικείμενο έρευνα σε ερευνητικά κέντρα, χαρακτηριστικά του Φραουνχόφερ, το NRL στην Αμερική. Στο Φραουνχόφερ, ερευνητικά να σας πω, υπάρχει το Microelectronics Group, είναι ένα κλάστερ Ινστιτούτο του Φραουνχόφερ και έχει θέσει το αντικείμενο, την περιοχή των ηλεκτρονικών συστημάτων διαχείρισης ισχύως σε μια στρατηγική περιοχή. Το NRL στην Αμερική είναι το National Renewable Energy Lab. Στη βιομηχανία εταιρείας που ασχολούνται με το αντικείμενο Ιντάμφρο, Ζήμες, Ιππίνεων, Τέσσερις Ινστρουμέντς, αναφέρω μόνο ενδεικτικά κάποιες. Πανεπιστήμια, στο πιο γνωστά, αυτό που θεωρώ κορυφαία, το Aalborg University στην Δανία, το ETH στη Ζυρίκη, το University of Colorado στην Αμερική. Και πολλά άλλα groups, βέβαια, αλλά αυτό είναι αυτό που θεωρώ το κορυφαία. Αυτό είναι το γενικό διάγραμμα ενός ηλεκτρονικού συστήματος διαχείρισης ισχύως που ισχύει για όλα τα εύρη τιμών ισχύως. Δηλαδή από μικροβάτιο, κιλοβάτι, δομή είναι αυτή και θα δούμε στη συνέχεια παραδείγματα. Αυτή είναι η πηγή ενέργειας, μπορεί να είναι φωτοβολταϊκά, γεννήτριες, μπορεί να είναι το ίδιο το ηλεκτρικό δίκτυο σε μεγάλα επίπεδα ισχύως. Σε χαμηλότερα επίπεδα ισχύως μπορεί να είναι θερμοηλεκτρικές γεννήτριες, πιζοηλεκτρικές γεννήτριες, energy harvesting, εφαρμογές, μπαταρίες κλπ. Εδώ είναι το φορτίο που μπορεί να είναι επικνοτές, σούπερ-καπάσιτορς, ηλεκτρονικός εξοπλισμός, ηλεκτρικές συσκευές ή το ίδιο το ηλεκτρικό δίκτυο. Μεταξύ της πηγής και του φορτίου μπαίνει το σύστημα διαχείρισης ισχύως, που ο σκοπός του είναι να ρυθμίσει τάση, ρεύμα, συχνότητα και ροή ισχύως από την πηγή προς το φορτίο. Τώρα, το σύστημα διαχείρισης ισχύως αποτελείται από ένα κύκλωμα που επεξεργάζεται ισχύ, που είναι μετατροπή DC σε DC, DC σε AC, AC σε DC ή AC σε AC. Και αυτό το κύκλωμα που εξεργάζεται ισχύ
ελέγχεται από μια μονάδα ελέγχου που αποτελείται από μικροελεκτές, DSPs, FPGAs, αναλογικά και ψηφιακά κυκλώματα. Τώρα, από πλευράς κόστους, η πηγή ενέργειας έχει το υψηλό κόστος και το σύστημα διαχείρισης σκίας είναι του χαμηλού κόστους. Αλλά όπως δούμε στη συνέχεια, επηρεάζει την παραγωγή ενέργειας από το συνολικό σύστημα. Οπότε, παρά το ότι είναι χαμηλό το κόστος του, είναι σημαντικός ο ρόλος. Τώρα, να δούμε επιμέρους δουλειά που έχουμε κάνει στα επιμέρους υποσυστήματα ενός συστήματος διαχείρισης ισχύως. Πάμε πρώτα στη μονάδα ελέγχου. Τα τελευταία χρόνια τα φωτοβολταϊκά συστήματα έχουν μια ραγδαία ανάπτυξη τα τελευταία 15 ετία. Η ανάπτυξη ήταν επί 100 τα τελευταία 15 χρόνια. Και έτσι σήμερα η εγκατεστημένη ισχύς παγκόσμια έχει φτάσει στα 180 GW. Κυρίως στην προηγούμενη πενταετία η ανάπτυξη ήταν στην Ευρώπη, τώρα λόγω της οικονομικής ύφεσης έχει μετατοπιστεί σε Ινδία, Κίνα και Αμερική. Οπότε λόγω αυτής της ανάπτυξης και του βιομηχανικού ενδιαφέροντος που είχαν αυτά τα συστήματα, και η έρευνά μας έχει προσανατολιστεί και στα φωτοβολταϊκά συστήματα τα τελευταία χρόνια. Τα φωτοβολταϊκά συστήματα έχουν τη βασική πηγή ενέργειας, είναι οι φωτοβολταϊκές στοιχείες που αποτελούνται από φωτοβολταϊκά modules. Φωτοβολταϊκά πλαίσια που συνδέονται σε σειρά και παράλληλα. Όταν αυτά συνδέονται σε αστικό περιβάλλον, όπως σε στέγες σπιτιών, τότε συχνά υπόκειται σε μερική σκίαση, δηλαδή κάποια τμήματα της σκίας σκιάζονται ή από γειτονικές στέγες, από κολόνες ηλεκτροφωτισμού, δέντρα, γειτονικά. Και ένα άλλο πρόβλημα που υπάρχει σε όλα τα φωτοβολταϊκά συστήματα ανεξαρτήτως ισχύως είναι το πρόβλημα της επικάθεσης σκόνης πάνω στις επιφάνειες. Αυτά δημιουργούν έναν ομοιόμορφη πρόσπτωση ηλιακής ακτινοβολίας στα επιμέρους πλαίσια μιας συστοιχίας που προκαλεί απώλειες ισχύως. Ενδεικτικά παραδείγματα από πραγματικές μετρήσεις που έχουν γίνει, για να δούμε πόσο σημαντικό είναι αυτό το πρόβλημα. Σε πραγματικές συνθήκες η απώλεια ισχύως μπορεί να φτάσει στο 70%, αιτήσεις απώλειες ενέργειας 10% και απώλειες ισχύως, απώλειες ενεργειακές απώλειες λόγω επικάθεσης σκόνης της τάξης 3,5%. Οπότε είναι σημαντικό πρόβλημα γιατί αυτές οι απώλειες ισχύως για να αναπληρωθούν, το 10% απώλειες ενέργειας, πρέπει να βάλεις περισσότερη, μεγαλύτερη πηγή στο σύστημα για να λειτουργήσει. Θέλεις 10% παραπάνω ισχύ στα φωτοβολταϊκά, που αυξάνει το ακριβό κομμάτι του συστήματος παραγωγής ενέργειας. Τώρα, τι συμβαίνει όταν υπάρχει μερική σκίαση στις φωτοβολταϊκές στοιχείες. Αυτό είναι ένα παράδειγμα φωτοβολταϊκής στοιχείας. Αυτά είναι τα φωτοβολταϊκά πλαίσια, συνδέονται σε σειρά, σχηματίζουν κλάδους και πολλοί τέτοιοι κλάδοι συνδέονται παράλληλα. Σε κάθε φωτοβολταϊκό μπαίνει παράλληλα μία δίωδος, bypass, και προστασία από ακριβώς αυτό το λόγο, όταν υπάρχουν συνθήκες μερικής σκίασης, η ισχύ στον υπόλοιπο φωτοβολταϊκό να μην περάσει μέσα από το σκιασμένο. Η συστοιχεία συνδέεται σε μετατροπή αντισύ-αντισύ-αντισύ-αντισύ και τροφοδοτείται κάποιο φορτίο ή το ηλεκτρικό δίκτυο. Το σημαντικό εδώ είναι τώρα, όταν υπάρχει μερική σκίαση, οι χαρακτηριστικές ισχύως τάσης της συστοιχίας μεταβάλλονται. Όταν έχουμε ομοιόμορφη ακτινοβολία, η καμπύλη ισχύως που είναι αυτή εδώ, έχει ένα σημείο μέγιστης ισχύως. Και ο μετατροπές DC-DC-DC που χρησιμοποιούμε ελέγχεται με τέτοιο τρόπο ώστε η φωτοβολταϊκή συστοιχία να λειτουργεί εδώ, σε αυτό το σημείο, όπου παράγεται η μέγιστη δυνατή ισχύς από τη φωτοβολταϊκή συστοιχία. Άρα έχουμε βέλτιστη εκμετάλλευση της εγκατεστημένης ισχύως. Αυτό που συμβαίνει όταν υπάρχει μερική σκίαση είναι ότι αυτή η χαρακτηριστική μεταβάλλεται και αρχίζει πλέον και εμφανίζει και το τοπικά και ένα από αυτά είναι το ολικό μέγιστο. Ο αριθμός των τοπικών μεγίστων που υπάρχουν πάνω στην καμπύλη εξαρτάται από τον αριθμό των πλαισίων που σκιάζονται. Και η θέση τους, η σχετική τους θέση δεν είναι παραμένει σταθερή, αλλά μεταβάλλεται ανάλογα με τη σχετική τιμή της λέξης που δέχεται το κάθε ένα πλαίσιο της συστοιχίας. Άρα η καμπύλη αυτή που έχει τοπικά είναι η περισσότερα, δεν είναι μια συστοιχία. Αυτή η καμπύλη αντιστοιχεί σε μια συστοιχία με τρία φωτοβολταϊκά που το κάθε ένα πλαίσιο, που το κάθε ένα παίρνει διαφορετική ηλιακή κτηνοβολία. Οπότε έχει τρία με τοπικά, εκ των οποίων το ένα είναι το ολικό μέγιστο. Η σχετική του θέση εξαρτάται από την αναλογία ηλιακής ακτινοβολίας που προκύπτει σε κάθε ένα από τα σκιασμένα πλαίσια. Δεν είναι κάτι που είναι σταθερό. Και μεταβάλλεται κατά τη διάρκεια της ημέρας. Συγγνώμη, η τάση είναι γραμμική εκεί πέρα, βόλτα ή υπάρχει κάποιο. Ναι, με βάση το θεωρητό, ένα ιδανικό μοντέλο των φωτοβολταϊκών, ναι, ναι.
Σχεδόν σχετικά γραμμική. Ναι. Αλλά δεν ξέρεις ποιο από όλα θα είναι. Το αν θα είναι αυτό εδώ το μεσαίο, το μέγιστο, το λυκό μέγιστο ή θα είναι το λυκό μέγιστο κάποιο από τα δίπλα του, δεν το ξέρεις. Και μεταβάλλεται και δυναμικά κατά τη διάρκεια της ημέρας, γιατί αλλάζει, όταν υπάρχουν συνθήκες σκίασης, αλλάζει η τιμή της ακτινοβολίας που δέχεται κατά τη διάρκεια της ημέρας το κάθε πλαίσιο. Οπότε ξέρουμε μόνο ότι θα έχουμε τοπικά μέγιστα και ένα από αυτά θα είναι το λυκό. Αλλά πού θα είναι και ακριβώς δεν το γνωρίζουμε. Το επιθυμητό είναι να λειτουργούμε στο σημείο μέγιστης ισχύως πάντα κάθε φορά, στο ολικό μέγιστο δηλαδή, της καμπύλης. Για την ανείχνευση του σημείου μέγιστης ισχύως, όταν έχουμε ομοιόμορφες συνθήκες πρόσπωσης ηλιακής ακτινοβολίας, έχουν αναπτυχθεί στο παρελθόν μέθοδοι και μέθοδος που έχουμε αναπτύξει εδώ, υπήρχε και πάνω από χίλιες ετεροαναφορές, βασίζονται οι κοινοί τους συνισταμένοι τελικά, είναι ότι βασίζονται στη μέτρηση του γκράτη της καμπύλης ισχύως, το σημείο μέγιστης της ισχύως, η παράγωγος της ισχύως προτιντά συνδενίζεται, όπως σημαίνει στη μεγιστοποίηση, ελαιστοποίηση συναρτήσεων. Σε αυτό βασίζονται οι συμβατικές μέθοδοι, οι maximum power tracking, που έχουν αναπτυχθεί και έχουμε κατασταλάξει, παρά το ότι σε αυτό το αντικείμενο υπάρχει μια πολύ μεγάλη πληθώρα εναλλακτικών μεθόδων που έχουν παρουσιαστεί. Ποιες είναι αυτές, για παράδειγμα? Άλλες εναλλακτικές μεθόδους. Υπάρχουν μέθοδοι βασίζονται σε αριθμητική βελτιστοποίηση, τύπου με σειρές Φιμπονάτσι, τέτοιες μέθοδοι που έχουν δοκιμαστεί. Σε αναφέρω μεθόδους που έχουν δοκιμαστεί στο παρελθόν. Γιατί αυτό που λέτε εσείς τώρα για το ταυρίστο που μιλήσουμε για την παράγωση είναι εντελώς φοβερά προφανές, δηλαδή, ότι πρέπει να κάνεις κάτι τέτοιο. Δηλαδή, δεν βλέπω τα άλλα με τις σειρές γιατί θα χρειαζόντουσαν. Είναι εναλλακτική. Και δεν καταλαβαίνω τι μπορεί να κάνει εσύ εκεί πέρα, δεν καταλαβαίνω. Είναι στο. Όταν θες να βρεις το σημείο μέγιστης ισχύως, ξεκινάς από ένα άλλο σημείο που δεν ξέρεις που βρίσκεσαι και αρχίζεις και δοκιμάζεις εναλλακτικά σημεία. Εντάξει. Και μετράς την ισχύ. Τοπική αναζήτηση. Εντάξει. Η δικιά σας με τα χίλια ισχύες αναζήτησης. Ναι, βασίζεται σε γκράτη. Σε παράγωγο. Ναι, αλλά με ποιες βελτιώσεις, ας πούμε, για να έχει τέτοια αναζήτηση. Γιατί είναι η πιο απλή και αποτελεσματική κατηγορία. Αυτή η μέθοδος. Κράτη, αν έχουν κάνει κι άλλοι πολύ προς το πιο παλιά, σωστά. Όχι. Και εμάς ήταν η μέθοδος των 15 χρονών. Λέω στο παρελθόν, είχαν αναπτυχθεί διάφορες μέθοδες. Αυτό δηλαδή που λέτε τώρα είναι 15 χρονών. Το πρώτο κομμάτι, για τις συμβατικές. Το κράτη που λέτε πότε έγινε. 15 χρονών, παιδιά. Δεν είναι αυτό που θα σας παρουσιάσω τώρα. Σας λέω. Για την περίπτωση που έχουμε ομοιόμορφη σκίαση και έχουμε ένα ολικό μέγιστο, εν συντομία θέλω να σου πω ότι υπάρχουν πληθώρα μεθόδων, μεταξύ των οποίων και εμάς ήταν τις πρώτες μεθόδους, που είχε συγκεντρώσει με εταιρεών αναφορών, αλλά παράλληλα σε αυτήν την 15η αιτία έγιναν και άλλες δοκιμές με εναλλακτικές μεθόδους. Τελικά έχουμε καταλήξει μετά από όλα αυτά τα χρόνια ότι η gradient μέθοδη είναι η πιο robust μέθοδη όταν υλοποιούνται σε αυτά τα συστήματα. Το ερώτημα είναι τι κάνουμε όταν έχουμε τοπικά μέγιστα και ένα από αυτά είναι το ολικό μέγιστο. Σε αυτό έχουν αναπτυχθεί στο παρελθόν διάφορες μέθοδοι. Μια κατηγορία μεθόδων είναι αυτές που απαιτούν γνώση της φωτοβολταϊκής στοιχείας, των ηλεκτρικών χαρακτηριστικών των modules που συνδέονται και της τοπολογίας της φωτοβολταϊκής στοιχείας. Αυτό δεν είναι βολικό όμως όταν θέλουμε να ενσωματώσουμε μια μέθοδο ανείχνευση του σημείου μέγιστης ισχύως σε βιομηχανικά προϊόντα. Όπου στη γενική περίπτωση κάποιος αγοράζει μια συσκευή και τη χρησιμοποιεί σε μια άγνωστη φωτοβολταϊκή στοιχεία. Η άλλη κατηγορία μεθόδων είναι αυτές που ονομάζεται distributed MPD, όπου εδώ σε κάθε φωτοβολταϊκό πλαίσιο της στοιχείας τοποθετείται ένας διαφορετικός power converter, ένας μετατροπέας ισχύως, που κάνει τοπικό maximum power tracking σε κάθε φωτοβολταϊκό πλαίσιο. Το οποίο έχει το μειονέκτημα ότι σε μεγάλες στοιχείες αυξάνει πολύ την πολυπλοκότητα και το κόστος του συστήματος. Η τρίτη κατηγορία είναι εξελικτικοί αλγόριθμοι που έχουν εφαρμοστεί, τύπου Park Visual Optimization, Differential Evolution κλπ. Θα σας δείξω τα αποτελέσματα από εφαρμογή αυτών των μεθόδων που έχουν το μειονέκτημα ότι είναι δύσκολο, θέλουν ρύθμιση πολλών διαφορετικών παραμέτρων λειτουργίας για να εγγυηθείς σύγκληση υπό οποιασδήποτε συνθήκες μερικής σκίασης. Εγώ θέλω να ζητήσω προς προπονάει η ομιλία, αν σας είναι εύκολο, σε κάθε διαφάνεια να μας λέτε
ότι αυτή είναι η δουλειά που έγινε την περίοδο που ήμουν εγώ επίκουρος. Ναι, είναι φαίνεται εδώ. Σε ποια, κάθε δουλειά, σε ποιο paper εμφανίστηκε και από ό,τι είχε γίνει, είναι αυτό εδώ. Εντάξει, αλλά αν δεν σας κάνει εγώ, μπορώ να μας το θυμίσετε. Στο Global Match for Tracking ήταν, το έχω κάνει στο... ξεκίνησα περίπου όταν έγινα, όταν εκλέχθηκα επίκουρος και μετά. Οπότε, ναι, αλλά το βασίζεται στη δουλειά που έχει γίνει πριν από 15 χρόνια, έτσι. Όχι. Είναι άλλη μέθοδος. Είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Θα το δείξω στη συνέχεια. Okay. Η αντιμετώπιση του σημείου και ο υπολογισμός του Global MPP σε μια φωτοβολταϊκή στοιχεία που έχει μερική σκίαση είναι καινούριο αντικείμενο. Δεν έχει σχέση με παλιότερη δουλειά. Το MPP τι σημαίνει, Maximum Power Point. Είναι το MPP. Αυτή είναι ένα παράδειγμα πώς μπορεί να είναι τα μπύλη. Έχει το τοπικό και έχει ένα ολικό μέγιστο. Η λογική όλων των παλιότερων μεθόδων που σας είπα πριν, η λογική τους είναι εξής. Μεταβάλλει στην τάση λειτουργία του φωτοβολταϊκού μέσα από τον μετατροπέα ισχύω που συνδέεται στην έξοδο και επομένως μεταβάλλει στη σημεία τομής αυτής χαρακτηριστικής τους με το χαρακτηριστική του φωτοβολταϊκού. Άρα τα νέα σημεία λειτουργίας που προκύπτουν είναι οι τομές, τα σημεία α1, α2. Για να ψάξεις να βρεις το σημείο μέγιστης ισχύω στο ολικό, πρέπει να μετακινήσεις τα σημεία V1, V2 προς όλες τις κατευθύνσεις. Η ιδέα που είχαμε είναι η εξής, ότι αντί να μεταβάλουμε την τάση, θα μεταβάλουμε την ισχύ. Άρα οι χαρακτηριστικές ελέγχονται κατάλληλα το μετατροπέα ισχύως. Άρα οι χαρακτηριστικές του μετατροπέα ισχύως, που θα λειτουργεί ως φορτίο της φωτοβολταϊκής ισχύας, είναι οριζόντιες γραμμές. Και μπορούμε να ρυθμίσουμε πόση θα είναι η ισχύ που θα απορροφάμε, η ισχύ που θα απορροφάμε από τη φωτοβολταϊκή στοιχεία. Τα σημεία λειτουργίας του φωτοβολταϊκού είναι τα σημεία τομής της χαρακτηριστικής του φωτοβολταϊκού με τις σταθερές γραμμές ισχύως του μετατροπέα ισχύως που τον ελέγχουμε εμείς με τέτοιο τρόπο, ώστε να απορροφά σταθερή ισχύ. Έτσι, ξεκινώντας από το Β1, μπορούμε να πάμε στο Β2, στο Β3, όλο ένα αυξάνουμε την ισχύ που απορροφάμε. Από το Β3 μετά πηγαίνω στο Β4. Θα είναι το νέο σημείο λειτουργίας. Αυτό σημαίνει ότι όλη αυτή εδώ την περιοχή δεν χρειάζεται να την ψάξουμε για το αν έχει τοπικό μέγιστο, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει ένα τουλάχιστον σημείο, το Β4, που έχει μεγαλύτερη ισχύ από όλα τα προηγούμενα. Άρα γλιτώνει ψάξιμο σε όλη αυτή εδώ την περιοχή. Στη συνέχεια συνεχίζουμε και αυξάνουμε Β4, Β5. Όταν ζητήσουμε παραπάνω ισχύ από την global maximum που μπορεί να δώσει η φωτοβολταϊκή στοιχεία σε εκείνες τις συνθήκες λειτουργίας, τότε η γραμμή του φορτίου, είναι αυτή εδώ και πάνω, η οποία δεν έχει σημείο τομής με τη χαρακτηριστική του φωτοβολταϊκού, παρά μόνο στη μέγιστη στην τάση εξόδου του μετατροπέα λύσης αίτησης, που είναι V0. Άρα, όταν από το Β5 αυξήσουμε κι άλλο τη ζήτηση ισχύως, η τάση θα πέσει στο Β6. Αυτό είναι το κριτήριο για να ξέρουμε ότι παραπάνω ισχύ δεν υπάρχει. Παραπάνω ισχύ δεν υπάρχει. Όταν διαπιστώσουμε αυτή τη μεταβολή στην ισχύ, ξέρουμε ότι το προηγούμενο σημείο λειτουργίας ήταν το global maximum και απλώς χρειάζεται να κάνουμε tracking, να πάμε στο σημείο εκείνο που ήταν γνωστό, πλέον και αποθηκευμένο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο, όπως σας δείξω και συνέχεια στην υλοποίηση, αυτό μας δίνει μια απλή υλοποίηση, δεν έχει μετατροπή τη αίτησης σε κάθε φωτοβολταϊκό. Έχεις μία συστοιχεία, βάζεις ένα μετατροπέα ισχύως που τον ελέγχεις, θα σας δείξω πώς υλοποιείται αυτό συνέχεια. Άρα έχουμε απλή υλοποίηση χαμηλού κόστους, εγγυάται σύγκληση, δεν έχεις αμφιβολία λόγω της στοιχειότητας των εξελικτικών αλγορίθμων αν θα προκύψει σύγκληση στο ολικό μέγιστο υπό κάποιες συνθήκες. Αυτή με αυτό εγγυάται σύγκληση. Και ειδικά το σημαντικότερο είναι ότι μπορεί να εφαρμοστεί σε φωτοβολταϊκά στοιχεία, φωτοβολταϊκές στοιχείες με άγνωστα ηλεκτρικά χαρακτηριστικά. Άρα είναι εύκολα ενσωματώσιμη σε βιομηχανικά προϊόντα. Δεν χρειάζεται να προσαρμογεί ανάλογα με τη φωτοβολταϊκή στοιχεία που θα την εφαρμόσει ο χρήστης κάθε φορά. Αυτά είναι τα πλεονεκτήματα σε σχέση με τις προϋπάρξεις μεθόδους σε Global Maximum Power Point. Αυτό είναι το διάγραμμα του συστήματος. Αυτό είναι ο μετατροπέας ισχύως. Είναι ένας back converter. Αυτό είναι ο μετατροπέας ισχύως, ο οποίος ελέγχεται από τη μονάδα ελέγχου. Αυτή η μονάδα ελέγχου που υλοποιεί τον αλγόριθμο που σας έδειξα προηγουμένως. Τώρα, το ερώτημα είναι πώς το επιτύχουμε, πώς το ελέγξουμε το μετατροπέα να έχει σταθερή ισχύ, να απορροφά σταθερή ισχύ. Δείξαμε μαθηματικά ότι αν σε ένα μετατροπέα τύπου back, σε αυτόν το μετατροπέα, μετρήσουμε το ρεύμα εισόδου εδώ, το οποίο έχει μια τέτοια κυματομορφή, και ελέγξουμε τον διακόπτη ισχύως χρησιμοποιώντας το αποτέλεσμα της σύγκρισης
της κυματομορφής του ρεύματος με ένα, πριονωτό σήμα αυτής της μορφής που έχει αυτή την εξίσωση, το φύση τόνος καθορίζει το πόση ισχύ θα θέλουμε εμείς να απορροφήσουμε κάθε φορά από το φωτοβολταϊκό. Το βέβαια είναι τάση εξόδου που όταν έχουμε μπαταρίες είναι σταθερή τιμή. Ή όταν αυτό εδώ συνδέεται σε ανατροπέα της ECE, ο οποίος συνδέεται στο ηλεκτρικό δίκτυο, πάλι εδώ έχουμε μια σταθερή πηγή τάσης. Το L είναι η αυτοπαγωγή του μετατροπέα, άρα αυτός ο όρος εδώ είναι σταθερός και γνωστός, κατασκευής του μετατροπέα της ECE. Ελέγχοντας τον φύση τόνο, το έχουμε δείξει, μπορεί να υπάρχουν εξώσεις στο paper, με αυτήν εδώ την εξίσωση και χρησιμοποιώντας αυτή την πριονωτική μετομορφή που περιγράφεται από αυτή την εξίσωση, το αποτέλεσμα της σύγκρισης του ρεύματος με την πριονωτική μετομορφή θα μας δώσει τους παλμούς που χρειάζεται για να ελέγξουμε το διακόπτη ισχύος του MOSFET που έχει ο μετατροπέας, έτσι ώστε να απορροφάμε σταθερή ισχύ από το φωτοβολταϊκό, ελέγξιμη στην τιμή που θέλουμε μέσω της τιμής του φύση τόνος. Η τιμή του φύση τόνος παράγεται από ένα μικροελεγκτή και ένα μετατροπέα ψηφιακού σε αναλογικό. Η γεννήτρια πριονωτών κυματομορφών παράγει αυτήν εδώ την κυματομορφή, η οποία προστίθεται στην τιμή που παράγει ο μικροελεγκτής. Εδώ γίνεται η σύγκριση, ένα flip-flop για την παραγωγή των παλμών και ο έλεγχος του MOSFET. Αυτό είναι το κύκλωμα μαζί με τον μικροελεγκτή, βέβαια που τρέχει έναν αλγόριθμο. Ο αλγόριθμος κάνει αυτό που περιέγραψα προηγουμένως, προοδευτικά αυξάνει την ισχύ που απορροφάμε από το φωτοβολταϊκό μέχρι να δει μια μεγάλη μεταβολή στην ισχύ, που σημαίνει ότι έχουμε υπερβεί τη μέγιστη ισχύ που μπορεί να μας δώσει και έχουμε πάει στο Β6. Οπότε στη συνέχεια αρκεί να κάνουμε regulate το σημείο λειτουργίας πίσω σε αυτό που διαπιστώσαμε προηγουμένως ως global MVP. Αυτή είναι η βασική διαδικασία του global maximum power tracking. Όταν έχεις βρει το Global Maximum Power Point Tracking και σε αυτή τη μέθοδο και σε όλες τις προηγούμενες συναφείς μεθόδους για Global Maximum Power Point Tracking, στη συνέχεια εφαρμόζεις ένα συμβατικό αλγόριθμο, Gradient, αυτός είναι ο αλγόριθμος που είχαμε αναπτύξει στο παρελθόν, για να διατηρήσεις την λειτουργία γύρω από αυτό το Global MPP. Ουσιαστικά, δηλαδή, η πρώτη φάση είναι ανείχνευση του ποιο είναι το Global MPP και στη δεύτερη φάση, με ένα συμβατικό αλγόριθμο, διατηρείς την λειτουργία του συστήματος σε αυτό το global MVP που προηγουμένως είχες ανιχνεύσει, γιατί αυτό το σημείο μπορεί να μετακινείται καθώς αλλάζουν οι ατμοσφαιρικές συνθήκες κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αλλά η διαδικασία της επανανίχνευσης, αν έχει αλλάξει το global MVP και έχει μετακινηθεί από αυτή τη θέση, έχει πάει σε μια άλλη θέση. Και αυτό εδώ έχει γίνει πλέον global και αυτό local, αυτό επαναλαμβάνεται ανά περιοδικά διαστήματα. Κάθε μερικά λεπτά ενεργοποιείται η διαδικασία. Εγώ πρέπει να το λίγο μπερδεύτηκα. Θέλω να μου πείτε λίγο το κόστος σε πολλά πράγματα της προσέγγισης με τη μεταβολή του power και κυρίως πώς αναφορικά με τον χρόνο έχω μια ερώτηση. Η έβραση του ακριβού πικ, γιατί θα το επερθεί κάποια στιγμή αφού το μετακινείται αυθαίρετα και θα πρέπει να ξαναγυρίσει πάλι πίσω και να ξανακάνει ένα πάνω κάτω εκεί στο πικ. Το έχει ένα κόστος από αυτό το χρόνο. Έτσι κι αλλιώς μέσα στην φωτοβολταϊκά δεν βιαζόμαστε πάρα πολύ. Γιατί θα αλλάξει η ισχύ και η ισχύ άλλα θα αλλάξει αργά. Άρα λοιπόν δεν βλέπουμε κανένα πραγματικό κέρδος σε σχέση με το να. Δηλαδή στον χρόνο δεν υπάρχει κέρδος. Θα ζητήσω αποτελέσματα σωστά. Και μετά χρησιμοποιείτε το παλιό αλγόριθμο που κάνατε εδώ 15 χρόνια για να κάνετε ένα verify, α πούμε, ότι. Αυτό είναι σε. Δηλαδή, όχι, είναι γιατί, για να. Γιατί εμπλέκεται πάλι τον παλιό αλγόριθμο. Γιατί αυτό εδώ το σημείο. Για να κρατάτε τον απλό όπως ήταν. Αυτό που είπαμε έως τώρα είναι η διαδικασία του ξεκινώντας από ένα άγνωστο σημείο να βρεις ποιο είναι το global και να πας να λειτουργήσεις εκείνο το global MVP. Αυτό αναγκαστικά θα πρέπει να επαναλαμβάνεται περιοδικά αυτό το ψάξιμο γιατί η θέση του global και του local μπορεί να αλλάξει και να αντιμετατίθεται. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε είχαμε στο global, ο παλιό θα σου βρει το local, δεν θα σου βρει το global. Από εκεί που το ξεκινάς, θα σου βρει μόνο το local. Γιατί η παράγωση μηδενίζεται και εδώ και εδώ. Fine tuning κάνει ο παλιός. Συγγνώμη, αυτό είναι μόνο ανοίγεται. Κάτι εγώ προβλαπικά της Ευρωπαϊκής είναι ότι με την παλιά μέθοδο, στο πρώτο μέγιστο που θα βρει θα κάτσει. Είναι σίγουρα το μεγαλύτερο. Αν κάτσουμε τα τρία σημεία λειτουργία είναι εδώ, θα δοκίσει αυτό. Να πάμε παρακάτω να βρούμε το ελληνικό mail, θα βρούμε το τοπικό. Μπορούμε να το ξέρει. Δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει. Πώ θα πα. Δεν το ξέρει. Αν σου κάτσει ένα τοπικό mail, πώ ξέρει ότι υπάρχει άλλο μεγαλύτερο.
Μην την παλιά με παράγω, ούτε το να το δει στο άλλο. Αυτό είναι ένα τρόπο, είναι αυτό. Α, το χωρίσω μόνο γιατί. Ναι, μία ερώτηση. Το δέλτα που χρησιμοποιείται στο πρώτο μέρο του αλγορίθμου είναι αυτό. Το δέλτα. Αυτό είναι θέμα υλοποίηση στα αποτελέσματα που θα σα δείξω, το έχουμε σταθερό. Αλλά μπορεί από εκεί και πέρα υπάρχουν όλε τι δυνατέ προεκτάσει. Μπορεί να κάνετε να βελτιστοποιήσει τον χρόνο σύγκληση, να το κάνει καιρό, αλλά δεν το έχουμε. Αυτό δεν το έχουμε. Short wave generator γίνεται με κάποιο timer στο μικρολεκτή μέσα ή να παίξει. Όχι, όλα αυτά είναι έξω από το μικρολεκτή. Μέσα στο μικρολεκτή τρέχει μόνο αλγόριθμο. Όλα αυτά είναι chips απ' έξω. Είναι ακριβία, φαντάζομαι δεν θα είναι κάποιο 555 ή κάτι τέτοιο, θα είναι κάτι πιο. Όχι, με 555 τη χαμηλοποίηση. Ναι, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται μεγάλη. Δεν υπάρχει. Μια πριονοδίκη με μορφή. Γιατί δεν είναι πολύ ακριβή στο 555, ζεσταίνεται, μεγαλώνει. Αυτό είναι θέμα υλοποίηση. Εμείς θέλαμε να κάνουμε proof of concept τη μεθόδου. Από εκεί και πέρα η βελτιώση. Να βάλει κανεί ένα δεύτερο μικροελεκτή και να το κάνει όπω θέλει. Και με τον ίδιο γίνεται. Έτσι κι αλλιώ οι χρόνοι. Και πάλι. Αυτό το hardware είναι για την ανίχνευση μόνο ή και για την. Την εκπαίδευση μετά του. Όλο, είναι το πλήρες σύστημα. Τα δύο. Και τα δύο. Εδώ. Δηλαδή αυτό είναι το, ναι. Και την κράτεια μετά για να πάνε. Αφού εντοπίσει το local optimization. Το κάνει ο μικροελεκτή. Είναι ο αλγόριθμο που είναι μέσα στο μικροελεκτή. Αυτό θα κάνει. Gradient. Σαν το gradient που δίνει το gradient. Να το πιάσει. Αυτό εδώ χρειάζεται για να μπορέσει να ελέγξει το μετατροπέ ισχύω, να απορροφήσει σταθερή ισχύ από το φωτοβολταϊκό και ελέγξιμη. Με βάση αυτή την εξίσωση που αποδείξαμε. Και να κάνει την. Ναι. Γι' αυτό το λόγο χρειάζεται όλο αυτό εδώ. Ή τουλάχιστον έτσι, εκεί το έχουμε φτάσει εμείς ως τώρα. Μπορεί να. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και στη software, ίσως με κάποιο τρόπο. Αυτό είναι. Ο σκοπός ήταν να κάνουμε ένα proof of concept. Η καμπύλη γυρίζει λίγο πίσω, γιατί κάτι χάρο βάλουμε εδώ. Αυτή την καμπύλη, την πριολοτή, την από τι απόδοσει του. Την καμπύλη power τη φλότα. Την ξέρουμε. Όχι. Πότε την ξέρουμε αυτή, ποτέ, όσο σύνολό της. Ποτέ. Τι έλεγε το ποτέ. Είναι άγνωστο. Το γνωστό δεν ξέρεις το ποτέ. Συνδέστη. Πότε τη ζωγραφίζει αυτή την καμπύλη, πότε. Ποτέ. Δεν τη ζωγραφίζει ποτέ, δεν φτιάχνεις. Όχι. Δεν μπορείς να μετρήσεις δηλαδή αυτή την καμπύλη. Όχι, μπορεί. Τότε το να βρω τα μέγιστα, τα ελάχιστα κτλ. Είναι πίσω από κέικ, ας πούμε. Αυτό είναι ο αλγόριθμος εξώτησης. Και μπορώ να το κάνω αυτό στο μικροελεκτή, ας πούμε, με embedded software. Ναι. Αυτό λοιπόν, το να με φύσω αυτή την καμπύλη. Είναι exhaustive search. Είναι ο αλγόριθμος exhaustive search. Ψάχνεις όλη τη σκανάρι, όλη τη χαρακτηριστική. Συγκρίνεις τα σημεία. Τι κόστος έχει, δηλαδή, γιατί δεν είναι καλό αυτό. Ωραία. Να συγκριτικά με αυτό που κάναμε. Γιατί δεν είναι καλό να βρεις την καμπύλη πάντα. Γιατί, αν θέλεις, μπορείς να σκανάρεις όλη τη χαρακτηριστική και να συγκρίνεις τα σημεία με ένα αλγόριθμο exhaustive search, να βρεις να εντοπίσεις πού είναι η μέγιστη ισχύ. Η μέθοδος που σας περιγράψα πριν από λίγο θέλει λιγότερα βήματα για τον εξής λόγο. Θα κάνει όπως ένα exhaustive search βήματα, θα πάει σε αυτά εδώ τα σημεία. Όταν φτάσει εδώ, το επόμενο σημείο λειτουργίας θα είναι εδώ, το β4. Άρα όλη αυτή εδώ την περιοχή δεν χρειάζεται να τη σκανάρει. Άρα γλιτώνεις βήματα στην αναζήτηση. Άρα θέλει μικρότερα βήματα από τα εξώστα. Το 75 θα πρέπει να παίξει πάνω κάτω εκεί. Μετά θα συνεχίσουμε μέχρι εδώ. Δηλαδή ένα exhaustive search. Στην καμπύλη θα πάρει καρφωτό στο δηλαδή. Ναι, ένα exhaustive search θα έψαχνε αυτό το κομμάτι, αυτό, αυτό και αυτό. Ενώ η μέθοδος που σας περιέγραψα θα ψάξει μόνο αυτό και αυτό. Ωραία, και σε τι κόστος σε χρόνο με τις δύο περιπτώσεις. Θα σας πω τα αποτελέσματα. Γιατί ανάλογα ο χρόνος είναι αυτός μόνο. Θέλουμε να γίνει με τον λιγότερο αριθμό, βημάτων η σύγκληση. Να το βρούμε με τον λιγότερο αριθμό βημάτων. Ναι, εδώ είναι έχει δίκιο ο κ. Μπάντα πρώτα. Εντάξει, δεν έχει πει κάτι σημαντικό. Ότι η ισχύεση του φωτοβολταϊκού δεν είναι μόνο από δέντρα και σταθερά πράγματα που αλλάζουν με τη γωνία του ήλιου αργά-αργά. Έτσι, είναι και από σύννεφα. Αυτό δεν το πες. Έτσι, ένα σύννεφο περνάει γρήγορα πάνω από το φωτοβολταϊκό. Έτσι, και αν κάτσει κάτω από ένα εξώστη τη
στην όλη ιστορία με τον χρόνο που χάνει κτλ. Μέχρι να πετύχει στο μέγιστο έχει αλλάξει. Ένα άλλο σχέδιο το σύνδεσμο. Αυτό ισχύει σε μεγάλε συστοιχίε. Γιατί να αργώ αυτό, γιατί να αργώ αυτό, το καταλαβαίνω. Γιατί πρέπει να κάνω λόγο να αργώ. Σημείο, σημείο, δεν ξέρω τι θα ρίξουμε μόνο. Ναι, τώρα είμαστε ακόμα, δεν έχουμε το ένα έκτο, έτσι. Ναι, α πούμε. Εντάξει, οκ. Δύο παραδείγματα δοκιμών που δοκιμάσαμε, να δούμε πόσο αποδοτικό είναι ο αλγόριθμος με διαφορετικές θέσεις του global. Εδώ είναι το global και το βρίσκεται δεξιά από τα δύο locals. Εδώ το global βρίσκεται αριστερά από τα δύο locals. Και εφαρμόσαμε τη μέθοδο που σας έδειξα προηγουμένως, αλλά ταυτόχρονα υλοποιήσαμε και δύο εξελικτικούς αλγορίθμους που είχαν προταθεί στο παρελθόν για την επίλυση αυτού του προβλήματος. Το particle swarm optimization και το differential evolution. Υλοποιήσαμε δηλαδή και τους μεθόδους που είχαν αναπτύξει άλλοι για να έχουμε ταυτόχρονη σύγκριση των αποτελεσμάτων. Τώρα εδώ, στο particle swarm optimization και το differential evolution, κρατήσαμε ακριβώς τις ίδιες παραμέτρους που είχαν χρησιμοποιηθεί σε δουλειές των άλλων. Δηλαδή σε αριθμό γενεών, αριθμό γονιδίων κτλ. Και έτρεξαν όλοι οι αλγόριθμοι. Στο πρώτο βήμα χρησιμοποιήσαμε το ίδιο σύστημα, αυτό εδώ, για να σκανάρουμε, όπως λέγεται προηγουμένως, να σκανάρουμε τις χαρακτηριστικές και να ξέρουμε πού είναι το ολικό και ποια είναι τα τοπικά. Και στη συνέχεια εφαρμόσαμε σειριακά τους τρεις αλγόριθμους, τον δικό μας και τους άλλους δύο. Εδώ είναι ο αριθμός των βημάτων για κάθε περίπτωση. Βλέπετε ότι η σύγκληση σε αυτόν τον αλγόριθμο που σας περιέγραψα προηγουμένως γίνεται πολύ πιο γρήγορα, με μικρότερο αριθμό βημάτων σε σχέση με τους άλλους δύο. Που σημαίνει ότι μπορείς πιο γρήγορα να φτάσεις στο ολικό μέγιστο, άρα εξοικονομείς ενέργεια. Το διάστημα και ο χρόνος μεταξύ, μάλλον το κόστος και ο χρόνος ανάμεσα στα βήματα είναι το ίδιο, είναι συγκρίσιμα σε όλα, σε όλες τις μεθόδους. Σε αυτές εδώ τις τρεις εννοείται. Ναι, κάθε βήμα μπορείς να το επαναλάβεις μετά από συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Ναι, αλλά για την πρώτη, το proposed το αλγόριθμο, η 12, ναι. Αν στον επόμενο τον αλγόριθμο, στον πίνακα που είχατε, δεν είχες 33, αλλά είχες 13 βήματα. Ναι, αυτό σημαίνει... Όχι, το μεσοδιάστημα είναι σταθερό σε όλους. Το μεσοδιάστημα. Ναι, γιατί αυτό εξαρτάται από το χρόνο απόκριση του converter. Στο step response, του δίνεις μια αλλαγή στο σήμα ελέγχου, μετά από πόσο χρόνο μπορείς να ξανααλλάξεις το βήμα ελέγχου, το σήμα ελέγχου, στη νέα τιμή. Αυτός ο ρυθμός μεταβολής των τιμών στο σήμα ελέγχου είναι σταθερός για όλες τις μεθόδους. Είναι χαρακτηριστικό του converter, τάξη των 20 μιλισέγγων. Άρα, συγκρίνοντας πλήθος βημάτων, συγκρίνεις και το χρόνο. Ναι, με ένα global τρόπο ανεξαρτήτως ισχύως και της συστοιχίας και του converter. Ναι, αλλά πάνω στα βοήθεια το χάρμα, αυτό σου λέει, δεν πάνω να αλλάξεις. Ναι, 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 εδώ το μειονέκτημα είναι ότι αυτή η μέθοδος είναι εφαρμόσιμη σε back converters, δηλαδή step down. Αυτού του τύπου. Παίρνει μια μεγάλη θέση και εφαρμόζει μια μικρότερη. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι μετατροπή, είναι η προσαρμογή σε boost converters που ανυψώνουν την τάση και αυτό είναι σημαντικό για τη βιομηχανία γιατί boost converters μπαίνουν πολύ συχνά σε την πρώτη βαθμίδα βιομηχανικών inverters. Οπότε με αυτή τη μέθοδο, παρά το ότι τα τελευταία χρόνια έχει γίνει πολλή δουλειά από άλλους σε global MPPT μεθόδους, αυτή είναι η μόνη μέθοδος που είναι διτερμινιστική και για τη σύγκληση. Και γι' αυτό έχει πάρει και πάνω από 120 ετεροαναφορές τα τελευταία 3 χρόνια που είναι δημοσιευμένοι. Πάμε σε άλλο αντικείμενο, στα εύκολα φωτοβολταϊκά. Αυτό που είπαμε προηγουμένως ισχύουν για σταθερής, για επίπεδης επιφάνειας. Τα τελευταία χρόνια έχουν αναπτυχθεί εφαρμογές εύκολων φωτοβολταϊκών σε gadgets αλλά και σε φωτοβολταϊκά ενσωματωμένα σε στέγες. Αυτό που διαπιστώσαμε είναι ότι δεν είχε γίνει παρά το ότι χρησιμοποιούνται ευρύτατα, δεν είχε γίνει ποτέ μελέτη των χαρακτηριστικών λειτουργίας τους σε πραγματικές συνθήκες. Και αυτή η δουλειά που θα ζήσω συνέχεια είναι η πρώτη εργασία που έχει γίνει σε διεθνές επίπεδο στο πώς συμπεριφέρονται τα φωτοβολταϊκά, τα εύκαμπτα φωτοβολταϊκά πλαίσια σε πραγματικές συνθήκες σε σχέση με τη γεωμετρία εγκατάστασή τους. Και πάνω σε αυτό προτείναμε και ένα αλγόριθμο εμπληκτή. Αυτό είναι το μοντέλο της εγκατάστασης ενός εύκαμπτου φωτοβολταϊκού. Θεωρήσαμε ότι είναι πάνω σε ένα, είναι αποτελεί τόξο ενός κύκλου. Η κεντρική γωνία του κύκλου θ εξαρτάται από το πόσο είναι καμπύλωτη είναι η επιφάνεια του φωτοβολταϊκού. Αυτό που είναι σημαντικό στα εύκαμπτα είναι ότι ενώ σε οριζόντιο επίπεδο έχουν τις γνωστές χαρακτηριστικές των φωτοβολταϊκών με ομοιόμορφη χωρίς μελική σκίαση που έχουν ένα σημείο μελική σκίαση, εδώ το χαρακτηριστικό στα εύκαμπτα είναι ότι ακόμα και αν δεν έχει μελική σκίαση, ανάλογα με την καμπυλότητά τους,
το θήτα εδώ, όσο αυξάνει το θήτα, αυξάνει την καμπυλότητα, όπα εμφανίζει χωρίς να υπάρχει μερική σχέση, η χαρακτηριστική καμπύλη των έθνων των φωτοβολταϊκών αρχίζει και έχει τοπικά μέγιστα. Παρά το ότι δεν υπάρχει μερική σχέση. Οπότε η συμβατική αλγόριθμο, το ερώτημα είναι όταν χρησιμοποιείς ένα έφκαρο το φωτοβολταϊκό, πώς θα επιτύχεις μεγιστοποίηση της ενέργειας που παράγει. Θέλουμε αλγόριθμο MVP. Στα έφκαρο τα φωτοβολταϊκά επίσης δεν υπάρχουν μαθηματικά μοντέλα στα οποία να στηριχθούμε. Επίσης, αυτά εμφανίζονται σε επίπεδο ενός πλαισίου. Άρα η μέθοδος που βάζω ξεχωριστό κονβέρτερ σε κάθε φωτοβολταϊκό πλαίσιο μιας στοιχείας και κάνω τοπικό MVP σε μη σκιασμένο φωτοβολταϊκό, δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Γιατί αυτές οι καμπύλες με τα τοπικά εμφανίζονται σε επίπεδο ενός μότζουλ, το οποίο μέσα δεν μπορείς να πειράξεις, δεν μπορείς να αλλάξεις κάτι. Άρα το θήτα εδώ, είναι, εξαλώ, το σχήμα το θήτα είναι η κεντρική γωνία, που είναι η γωνία που ορίζεται, ως κεντρική γωνία ορίζεται η γωνία, αν θεωρήσουμε ότι το έφθαμπτο είναι τόξο ενός κύκλου, η κεντρική γωνία ορίζεται, η γωνία θήτα είναι η γωνία που έχει τις πλευρές. Και αυτό έχω μια γρήγορη ερώτηση, γιατί θέλω να πρέπει να παρακάτω, γιατί τότε με το βλέπω λίγο φαινομενολογικά με τις καμπύλες που έχετε. Ποια είναι η φυσική, σε μικροηλεκτρονική που έχουμε τέτοια απόκριση, όταν κάπτε το φωτοβολταϊκό? Γιατί όταν τα εύκολα φωτοβολταϊκά αποτελούνται από επιμέρους solar cells που σύνδεσαι σε σειρά. Όταν κάπτεται, τα επιμέρους solar cells δέχονται διαφορετική ακτινοβολία. Άρα έχει φτιάξει μια συστοιχεία. Τέτοια ακριβώς δημιουργείται μια σκίαση, αλλά όχι πραγματική σκίαση. Οφείλεται στη γεωμετρία. Λόγω μηχανικής, λόγω μηχανικής. Όχι, οφείλεται στην εξώσθηση. Ναι, είναι διαφορετικό. Ότι εδώ υπάρχουν εξώσεις φρενέλ. Οι οποίες σε σφερνέλ, όταν πέφτεις μέχρι 10 μοίρες, έχεις απώλεια 90%. Αν πέφτεις για πάνω από 10 μοίρες, μπορεί να φτάσει για 80% απώλειες λόγω ανάκλασης. Άρα λοιπόν, κύριε Κουνούλη, η απάντηση σε αυτό είναι ότι έχουμε θέμα φρενέλ πρόσπωσης. Όχι όμως το οπτικό κομμάτι. Αλλάζει η ένταση ηλιακής ακτινοβολίας των επιμέρους σέλς. Δηλαδή, όταν είναι καμπυλωτό, ένα σέλ. Ο φρενέλ αλλάζει. Ακριβώς αυτό που λέτε. Αυτό που λέτε με την κλίση δεν δημιουργεί σκιά στη διάθεση τη ακτινοβολία. Απλώς αλλάζοντας τη γωνία πρόσπαση, η φωτεινή ενέργεια, το light power που θα πέσει πάνω στο cell θα αλλάξει με βάση την καμπύλη. Αν δείτε τις καμπύλες του φρενέλ, μοιάζουν πάρα πολύ με αυτές τις ανάκλασεις που αυτές που δίνετε. Αν δείτε τις καμπύλες του φρενέλ, είναι έτσι, ανάποδα. Επομένως, θα πρέπει να γίνει μια αντιπαραβολή πώς είναι οι καμπύλες φρενέλ με αυτό που βγάλετε και θα δείτε εύκολα ότι αυτό είναι ένα όπτικα. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με το ότι με την κάμψη αλλάζει ο διαγωγός, παθαίνει κάτι. Όχι. Είναι ένα προφανέστατο αποτέλεσμα που πρέπει να το περιμένουμε. Δεν είπε αυτό ποτέ. Μα δεν το είπε κανένα τι είπε, Γιώργο. Δεν είπε εγώ τι είπε. Επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι ότι ένα εύκαμπτο φωτοβολταϊκό εγκατεστημένο σε κάποια με κάποια καμπυλότητα, κατά τη διάρκεια της ημέρας που αλλάζει θέση του ήλιου και αλλάζει η γωνία πρόσπωσης και το αζιμούθιο του ήλιου σε σχέση με το φωτοβολταϊκό, οι καμπύλες αυτές αλλάζουν δυναμικά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Δηλαδή από εκεί που μπορεί να μην εμφανίζουν κάποιες ώρες της ημέρας τοπικό μέγιστο, μεταβάλλονται κατά τη διάρκεια της ημέρας και εμφανίζουν αρχίζουν και εμφανίζουν τοπικά. Ακριβώς γιατί το φρενέλ έχει ακριβώς την ίδια power για ένα μεγάλο έργος από μοίρες. Έχει ακριβώς το ίδιο power σε μια μεταβολή 20 μοιρών τουλάχιστον. Μετά αρχίζει να γίνεται ραγδαία. Εξηγείται λοιπόν πάλι από το φρενέλ. Γιατί άμα μάθει η ακτινοβολία από πολύ λίγο ξηγονία, σκιάζεται και όλο στο πίσω μέρος. Δηλαδή υπάρχουν κομμάτια του τέτοιου που δεν υπάρχει καθόλου. Είναι χαρακτηριστικό τη Αγγλία, κύριε Καλατζάκη, το πόση ενέργεια αφήνει κατά μια συγκεκριμένη από το δε σκιά. Παρακαλούμε και κοινό το οποίο μας βλέπει μέσω διαδικτύου και δεν ξέρουμε τους περιορισμούς που θα. Οπότε δείξαμε πως σε πραγματικές συνθήκες μεταβάλλονται στα έκτακτα φωτοβολταϊκά σχέση με τη γεωμετρία κατάστασή τους οι καμπύλες ισχύως. Και προτείναμε έναν αλγόριθμο για να κάνουμε maximum power tracking σε αυτές τις δυναμικά μεταβαλλόμενες συνθήκες. Των καμπυλών ισχύως που έχουν τα φωτοβολταϊκά. Εδώ είναι πιο απλή περίπτωση. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Μια λύση δεν ήταν να εφαρμόσουμε την προηγούμενη μέθοδο που σας έδειξα, που είναι ένα global optimizer.
Αλλά έχει το μειονέκτημα ότι είναι για back converter. Θέλαμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε boost converter, όπου η προηγούμενη μέθοδος δεν είναι εφαρμόσιμη. Οπότε δοκιμάσαμε εξελικτικούς αλγορίθμους, δοκιμάσαμε έναν υβριδικό εξελικτικό αλγόριθμο που βασίζεται σε χαοτική αναζήτηση και PSO. Το PSO δίνει τη δυνατότητα συνεργατικότητας των σωματιδίων και στη χαοτική αναζήτηση, που είναι ένας τρόπος βελτιστοποίησης που χρησιμοποιεί αναδρομικές ακολουθίες, παράγονται διαφορετικές θέσεις αναζήτησης και αυτό το κάνουμε στην περίπτωση που διαπιστώσουμε ότι κάποιο σωματίδιο του PSO έχει πέσει σε τοπικό. Οπότε υπό κανονικές συνθήκες ουσιαστικά ο αλγόριθμος μεγιστοποίησης ισχύως αυτών των καμπυλών είναι PSO, και, αλλά με την επέκταση ότι όταν διαπιστωθεί ότι κάποιο σωματίδιο έχει πέσει σε τοπικό μέγιστο, ενεργοποιείται ο αλγόριθμος χαοτικής αναζήτησης και προσπαθεί να του δώσει καλύτερες λύσεις για να το κάνει να ξεκολλήσει. Να κάνω μια ερώτηση που στο γιατί τη προηγούμενη διαφάνεια. Εδώ γιατί δεν δουλεύει ο Global, γιατί ειδικά στον Boost δεν δουλεύει ο Global. Αφού αν ανακατεβάζει πάλι τη γραμμή τη ισχύω, επί τη αρχή δουλεύει. Αλλά η εξίσωση αυτή που δείξαμε έχει αποδειχθεί μαθηματικά μόνο για back converter. Χρειάζεται διαφορετική εξίσωση για να υλοποιήσει σε έναν boost converter την ίδια αρχή. Αυτό το μαθηματικό κομμάτι το έχουμε κάνει τώρα. Δεν υπάρχει, δεν είναι κάτι που υπάρχει στη βιβλιογραφία, σε textbooks. Έγινε η μαθηματική απόδειξη αυτής της σχέσης, έγινε ειδικά για αυτή τη δουλειά, με σκοπό του υλοποίηση του global MPP προβλήματος. Δεν είναι μια κοινή μέθοδος που υπάρχει στην βιβλιογραφία και παίρνεις και το χρησιμοποιείς. Σε boost converter πρέπει να αποδείξεις ποια είναι αυτή εδώ η εξίσωση. Αυτό το κάναμε τώρα, η εξίσωση εδώ σε boost converter είναι πιο σύνθετη. Δηλαδή το κύκλωμα όταν δημοσιευτεί θα το δείτε ότι είναι πιο σύνθετο, χρειάζεται πιο σύνθετο κύκλωμα ελέγχου εδώ. Αλλά τη στιγμή που όταν είχαμε μελετήσει για τα έφτα με τα φωτοβολταϊκά, δεν ήταν αυτό διαθέσιμο. Και γενικά δεν είναι στη βιβλιογραφία ακόμα. Δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στη βιβλιογραφία. Οπότε θέλαμε να δούμε σε boost converters πώς θα λειτουργήσουν οι εξελικτικοί αλγόριθμοι. Κάναμε την υβριδοποίηση χαοτικής αναζήτησης με PSO, το πειραματικό εύκολο που χρησιμοποιήσαμε, 68 Watt. Αποτελέσματα, υλοποιήσαμε όχι μόνο τον αλγόριθμο το δικό μας, για να έχουμε ταυτόχρονη σύγκριση, υλοποιήσαμε PSO και differential evolution. Και είδαμε ότι με τον αλγόριθμο, τον υβριδικό χαοτικής αναζήτησης και PSO, έχουμε μικρότερη απόκληση μετά τη σύγκληση από το πραγματικό σημείο μέγιστης ισχύως, από 33% έως 66% και λιγότερα βήματα από 24% σε 73%. Εδώ το PSO και το differential evolution, σε αντίθεση με, τα προηγούμενα πειράματα που σας έδειξα, επειδή ήταν η πρώτη δουλειά που είχε γίνει και δεν υπήρχε μέτρο σύγκρισης, βελτιστοποιήσαμε και τους PSO και differential evolution, ώστε να συγκλίνουν με το λιγότερο δυνατό χρόνο στο συγκεκριμένο πρόβλημα. Γιατί δεν υπήρχε μέτρο σύγκριση. Ναι, είναι πάρα πολύ ακριβή. Η βελτιστοποίηση του PSO και του Differential Evolution ήταν όλα μαζί. Ναι, το έχουμε αναφέρει στο πρόγραμμα. Αυτό είναι τεχνικό κομμάτι. Δηλαδή, κάνει δοκιμές, δεν υπάρχει κάποια μεθοδολογία. Αναφέρεται μέσα στο paper ότι αυτού έχουν βελτιστοποιήσει. Οπότε έχουμε πιάσει ήδη το καλύτερο. Δεν μπορεί στη δημοσίευση βελτιστοποίηση. Όχι, είναι ένα paper, γιατί αυτό είναι απλώ ένα τεχνικό κομμάτι. Δεν έχει κάποιο νόημα. Στο πρώτο το διάγραμμα, η κόκκινη μπάρα είναι standard deviation. Το standard deviation είναι πολύ μεγάλο. Εδώ στη differential evolution. Εδώ στα υπόλοιπα. Αυτό που θέλουμε να δείξαμε εδώ είναι ότι είναι λιγότερο σε σχέση με τις υπόλοιπες μεθόδους. Όσοι εκεί μπορούν να φτάσουν, μέχρι εκεί μπορούν να φτάσουν. Αυτό είναι το. Από ό,τι διαπιστώσαμε, αυτές τις επιδόσεις μπορεί να έχουν. Αυτός που δείξαμε, που σας είπα, ο υβριδικός με το PSO, έχει καλύτερη επίδοση σε σχέση με τους άλλους δύο, σε σχέση με το πόσο κοντά πέφτει και πόσο βήματα λιγότερα χρειάζεται σε σχέση με τους, μέχρι να βρει το global. Ούτως ή άλλως, και σε αυτή την περίπτωση, όταν έχεις βρει το global, μετά χρειάζεται local tracking συνέχεια για να διατηρηθείς στο global. Το ερώτημα είναι να πέσει όσο δυνατόν πιο κοντά. Το deviation είναι από το global maximum, το 37 α πούμε, και πέρα είναι το. Τι είναι το deviation. Το standard deviation. Το power deviation τι είναι. Α, είναι η απόκληση. Είναι το τελικό σημείο από το πραγματικό global. Από το πραγματικό global. Έτσι.
δεν είναι σωστή πάντως η ανάλυση αυτή για τον εξής λόγο. Το deviation προγραμματικό global είναι accuracy issue. Δηλαδή η απόκληση από ένα πραγματικό figure είναι accuracy. Εδώ αν βγάλουμε και υπολογίσουμε το standard error, το οποίο είναι η διαίρεση του average και το standard deviation, θα φτάσουμε σε εξωτερικές τιμές της τάξης του 150% που είναι μη αποδεκτές. Δηλαδή το standard error, το standard error είναι η διαίρεση του standard deviation δια τιμές τιμή. Εδώ αυτό το standard error δηλαδή, που είναι αυτό που χρησιμοποιείται, κανονικοποιείς δηλαδή το error στην ονομαστική τιμή της μέσης τιμής. Αυτό είναι ένα πολύ standard πράγμα που γίνεται για να μην σε επηρεάζει η ονομαστική τιμή στο έργο standard deviation και misleading results. Οπότε δεν παρουσιάζουμε λοιπόν standard deviation, παίρνουμε standard error που είναι κανονικοποίηση. Εδώ λοιπόν θα φτάσουμε στο σημείο ότι αυτό είναι κύριε Ζερβάκη, να έχουμε 150 περίπου της 100 στην τελευταία περίπτωση standard error. Επιπίδου. Δεν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το standard error, πρέπει να κοιτάξουμε την απόκληση από την. Πρέπει να κοιτάξουμε το accuracy που δεν μετριέται με standard deviation. Το standard deviation το μετράσαμε για άλλους λόγους. Όχι, λοιπόν, αν έχει πολλαπλά δείγματα και δεν είναι ίδιο. Όχι, αυτό είναι κάτι λίγο νομίζω. Εδώ αυτά τα αποτελέσματα έχουν προκύψει εφαρμόζοντας τους αλγορίθμους του στρες σε όλες αυτές τις καμπύλες, διαφορετικές συνθήκες. Υπό διαφορετικές συνθήκες κάθε φορά. Και έπαιρνε μια απόκληση μετά που είχε τελειώσει η εκτέλεση του αλγορίθμου, μετράγαμε πόση απόκληση έχει από το εκάστοτε σημείο μέγιστης ισχύως. Τη μία φορά είχε 0,1 βατ, στο άλλο τρέξιμο είχε 0,01 βατ, και υπολογίσαμε τη μέση τιμή αυτή τη απόκληση μεταξύ όλων των περιπτώσεων. Και το standard deviation όλων αυτών. Άρα, αν δεν έχει κάποιο δίκιο, δεν είναι η ορολογία που έχει γράψει. Είναι και στην πειραμάτων, όχι επί τη τιμή. Είναι standard deviation. Είναι standard deviation. Η ορολογία δεν είναι σωστή. Αυτή και έχει δίκιο ο κ. Μπάντα αυτό. Αλλά είπαμε το σε λίγα τα λογικά. Είναι από του μεγάλου. Ακούσε του μεγάλου. Το μέγεθο είναι το deviation. Όχι. Και βρίσκουμε τη μέση τιμή του deviation. Το power deviation. Αυτό λέμε. Το standard deviation του deviation. Είναι το mean deviation και το standard deviation του deviation. Αφού ο κάθετος μας λέει power deviation, άρα το μέγεθος χ είναι power deviation. Άρα είναι σωστό γιατί λέει power deviation, οπότε είναι το standard deviation του power deviation. Ναι, αλλά σπορς να έχεις δίκιο και εσύ δηλαδή. Αλλά απλώς δεν είναι αυτό που λέω. Ο κάθετος μας έχει ήδη το πρώτο deviation. Τότε πώς είναι 0,37 το average στον ίδιο άξονα. Όχι, είναι το deviation του power deviation. Όχι, συγγνώμη να κάνω ένα έτσι. Εδώ λέμε στο point απάνω, λέει average, το βλέπεις, το μπλε. Είναι η μέση τιμή των deviations. Του standard deviation. Μέση τιμή. Όχι, όχι, η μέση τιμή των deviations. Του power deviation. Του power deviation. Πάμε παρακάτω. Δεν είναι ένα στιγμή τώρα αυτό να το αναλύσουμε. Άρα, πετύχαμε μικρότερη απόκληση από το πραγματικό global και σε πιο γρήγορα, σε πιο λιγότερα βήματα. Άλλη δουλειά που πρέπει να κάνει η μονάδα ελέγχου είναι να ελέγξει τους σημειαγωγικούς διακόπτες που έχει ο μετατροπέας ισχύως. Στους μετατροπείς της ECE, μια διάταξη τέτοια μετατροπέα είναι αυτή εδώ. Η μυαγωγή εδώ είναι συνήθως MOSFET, τα IGBTs, αλλά στα τελευταία χρόνια έχουν αναπτυχθεί και τεχνολογίες silicon carbide, JFETs, MOSFETs, που έχουν τη δυνατότητα λειτουργία σε συχνότητες switching έως 3 MHz με χαμηλές απώλειες και να διαχειριστούν μεγάλη ισχύ. Άρα υπάρχει ένα θέμα του πώς θα παράξεις τα σήματα ελέγχου τόσο υψηλών συχνοτήτων σύγχρονες τεχνολογίες σημειαγωγών, από το να χρησιμοποιήσουμε μεγάλες συχνότητες ελέγχου, σημάτων ελέγχου στους σημειαγωγικούς διακόπτες, σημαίνει ότι μειώνεται το μέγεθος των στοιχείων του φίλτρου, άρα μειώνονται οι απώλειες ισχύως, άρα αυξάνεται ο βαθμός απόδοσης του συνολικού συστήματος, άρα και μειώνεται και το κόστος τους, άρα περισσότερη ενέργεια από την είσοδο μεταφέρεται στην έξοδο και δεν γίνεται απώλειες, οι οποίες είναι χαμένη ενέργεια. Στο πλαίσιο αυτό, αναπτύξαμε η συμβατική μέθοδος είναι η μητωνιωδής διαμόρφωση έργου σπαλμών που χρησιμοποιείται. Που είναι, η λογική της είναι το να συγκρίνεις ένα μητωνιωδές σήμα με ένα τριγωνικό. Προσπαθώ να επιταχύνω, θα σας πω μόνο τα πιο βασικά γιατί είναι αρκετά πράγματα ακόμα. Μέχρι σήμερα, τουλάχιστον μέχρι όταν έγινε η δημοσίευση, δεν είχαν υλοποιηθεί ψηφιακά συστήματα παραγωγής σημάτων ελέγχου για τέτοιου μετατροπή σε υψηλές συχνότητες, μόνο στο εύρος 1-20 kHz. Για πρώτη φορά δείξαμε πώς μπορεί να φτιάξει μια αρχιτεκτονική που να δουλεύει
σε συχνότητες ενός μεγαχέρτζ, άρα να καλύψει τις ανάγκες των σύγχρονων ενεργειακών ισχύως. Αυτό το δείξαμε πειραματικά αποτελέσματα. Η αρχιτεκτονική, η λογική του είναι ότι ο αλγόριθμος βασίζεται στη σύγκριση ενός ημιτονιδού σήματος με ένα τριγωνικό. Αυτό που κάναμε ήταν ότι αποθηκεύονται σε RAM της FPGA και το ημιτονοειδές σήμα, το 1 τέταρτο του, και το τριγωνικό σήμα, μια περίοδος του τριγωνικού σήμα. Στη συνέχεια αυτά διαδοχικά ανακτώνται, συγκρίνονται μεταξύ τους και παράγονται σήματα ελέγχου. Υλοποιήσαμε και τη μέθοδο που σας περιέγραψα, τη δική μας αρχιτεκτονική και παλιότερες αρχιτεκτονικές στην ίδια FPGA για να υπάρχουν παράλληλα αποτελέσματα συγκριτικά ταυτόχρονα. Η αρχιτεκτονική δική μας έφτασε συχνότητες switch με έως 1 MHz, ενώ οι παλαιότερες μέχρι 250 kHz. Και πειραματικά αποτελέσματα, πώς είναι αυτά τα σήματα ελέγχου. Όλες ήταν πάνω στην FPGA, όχι, όχι, ήταν αρχιτεκτονικές ψηφιακών συστημάτων. Κάποιες είχαν υλοποιηθεί σε FPGA, κάποιες όχι. Αλλά έπρεπε κάπως να τα μαζέψουμε και να μπουν σε μια συγκρίσιμη. Να είναι συγκρίσιμα και σε υπόλοιπες συνθήκες για να μπορούμε να δούμε τι δυνατότητες έχουν. Πάμε σε μια άλλη ενότητα που θεωρώ πολύ σημαντική, που είναι στο κομμάτι του κυκλώματος επεξεργασίας ισχύως. Τα τελευταία χρόνια η ανάπτυξη φωτοβολταϊκών συστημάτων έχει προωθηθεί συνεπικουρούμενη από τους μετασχηματιστές. Ο μετατροπής της ECE χωρίς μετασχηματιστή. Παραδείγματα τέτοιων κυκλωμάτων είναι αυτά εδώ. Αυτό είναι η MPC, ο Active MPC Inverters, είναι αντιστροφές που χρησιμοποιούνται σε βιομηχανικά προϊόντα. Και άλλα παραδείγματα αυτά, αυτό που αλλάζει είναι η τοπολογία των ημιαγωγών. Όλοι οι διακόπτες αυτοί που βλέπετε είναι η ημιαγωγή ισχύως, τύπου IGBT, MOSFETs, σε σύγχρονες τεχνολογίες, silicon carbide. Αυτό που είδαμε είναι ότι ένα σχεδιαστής, όταν σχεδιάζει τέτοια συστήματα, έχει πάρα πολλές εναλλακτικές επιλογές. Δηλαδή πρέπει να επιλέξει μεταξύ πολλών διαφορετικών part numbers εξαρτημάτων. Συγκεστερία σε άλλου. Έχει να διαλέξει μεταξύ πολλών τοπολογιών. Αυτές είναι όλες τοπολογίες εναλλακτικές που χρησιμοποιούν και οι βιομηχανικοί inverters. Έχει να διαλέξει μεταξύ διαφορετικών τύπων φίλτρου. Οι τυπικές μέθοδοι που εφαρμόζονται είναι τύπου επαναληπτικές trial and error τεχνικές. Οι οποίες, επειδή υπάρχει πολύ μεγάλος αριθμός μεταβλητών σε μια σχεδίαση, δεν είναι αποτελεσματικές. Και ένας άλλος λόγος που δεν είναι αποτελεσματικές είναι ότι οι έως τώρα μέθοδοι είχαν στόχο να μεγιστοποιήσουν το βαθμό απόδοσης, τη μέγιστη ισχύ ή το European Efficiency, που είναι ένας σταθμισμένος μέσος όρος. Όμως, σε πραγματικές συνθήκες, ένας inverter, ένα τέτοιο κύκλωμα, λειτουργεί υπό χρονικά μεταβαλλόμενες συνθήκες ηλιακής ακτινοβολίας και θερμοκρασίας κατά τη διάρκεια και της ημέρας και του έτους και από περιοχή σε περιοχή. Άρα το mission profile που έχει ένας inverter είναι διαφορετικό σε κάθε περιοχή κατάσταση. Αυτό οι μέθοδοι που βασίζονται στο να βελτιστοποιήσουν βαθμό απόδοσης σε ένα σημείο λειτουργίας δεν το λαμβάνουν υπόψη. Οπότε αναπτύξαμε μια μεθοδολογία για τη βελτιστοποίηση του σχεδιασμού μετατροπέων της ECE, λαμβάνοντας υπόψη και τις μετεωρολογικές συνθήκες και τα χαρακτηριστικά λειτουργίας των ημιαγωγών ισχύως και την τοπολογία του inverter, ποια επίδραση έχουν στο κόστος και στη συνολική παραγωγή ενέργειας. Σε ένα χρόνο. Κατά τη διάρκεια ενός έτους. Το πλεονέκτημα αυτής της μεθοδολογίας είναι ότι κάνει matching της δομής του αντιστροφέα που σχεδιάζεται στο mission profile, που είναι οι ετήσιες χρονοσειρές μετεωρολογικών συνθήκων στην περιοχή κατάστασης. Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα, για να υλοποιηθεί αυτή η μέθοδος, το πρόβλημα αντιμετωπίζεται σαν ένα πρόβλημα βελτιστοποίησης. Αυτό που θέλουμε να ελαχιστοποιήσουμε είναι το κόστος ανά μονάδα ενέργειας. Το αντιστροφέα είναι το πηλίκο κόστος για ενέργεια, τη συνολική ενέργεια που παράγει. Το κόστος είναι το άθροισμα των τιμών των εξαρτημάτων, το κόστος των εξαρτημάτων. Η συνολική ενέργεια υπολογίζεται σαν διαφορά της παραγωγής ενέργειας κατά τη διάρκεια ενός έτους του φωτοβολταϊκού μείον της απώλειας ενέργειας που έχει το κύκλωμα. Αυτές υπολογίζονται με κατάλληλα μαθηματικά μοντέλα που αναπτύσσουμε και περιλαμβάνουν απώλειες κοντάξεων και switching στους ημιαγωγούς ισχύως, απώλειες στα παθητικά στοιχεία, απώλειες πυρήνα στα ποινία, απώλειες στα τυλίγματα των ποινίων. Οπότε έτσι υπολογίζουμε για τα διάρκεια ενός έτους, που είναι 8.760 ώρες, υπολογίζουμε πώς είναι οι συνολικές απώλειες ενέργειας που έχουμε. Και έτσι ξέρουμε για κάθε τοπολογία, αντιστροφέ, για κάθε σχεδίαση που κάνουμε, ποιες απώλειες ισχύως θα έχει. Οι απώλειες ισχύως και η ενέργεια δηλαδή τελικά που παράγει είναι συνάρτηση των μεταβλητών σχεδίασης, που είναι οι τιμές των παθητικών στοιχείων στο φίλτρο, η συχνότητα switching των ημιαγωγών, και υπολογίζονται οι απώλειες ισχύως έχοντας γνωστά
τα χαρακτηριστικά λειτουργίας των μνημεαούχων που χρησιμοποιούμε μέσα στον αντιστροφέα, όπως μας τα δίνει ο κατασκευαστής από τον data sheet. Αυτά εξαρτάται από τον χρόνο. Τα χαρακτηριστικά λειτουργίας, όχι. Εξαρτώνται από τον χρόνο, γιατί καθώς αλλάζει η παραγωγή ενέργειας του φωτοβολταϊκού, η πατηγισκή που παράγει το φωτοβολταϊκό κάθε ώρα της μέρας, αλλάζει το σημείο λειτουργίας του αντιστροφέα, αλλάζει το ρεύμα και η τάση λειτουργίας. Το κάθε ενός από τους σημειαούχους. Οπότε αλλάζουν και οι απώλειες. Είναι συναρτήσεις του χρόνου και τα δύο. Και συναρτήσεις στο μεταβλητό σχεδίασης, βέβαια. Αυτά υπολογίζονται με μαθηματικά μοντέλα που έχουμε αναπτύξει και έχουμε υλοποιήσει. Εδώ είναι το flowchart του αλγορίθμου. Τα χαρακτηριστικά των εξαρτημάτων, οι προδιαγραφές του αντιστροφέα, περιορισμοί όπως στη λειτουργία του αντιστροφέα, όπως περιγράφονται από διάφορα διεθνή πρότυπα. Επίσης, αποτελούν περιορισμούς του προβλήματος βελτιστοποίησης και εισάγονται στο μαθηματικό μοντέλο μαζί με τα χαρακτηριστικά λειτουργίας του φωτοβολταϊκού και τις μετεωρολογικές συνθήκες της χρονοσειρές κατά τη διάρκεια ενός έτους. Με γενετικούς αλγορίθμους υπολογίζουμε τις βέλτιστες τιμές των μεταβλητών σχεδίασης. Και έτσι έχουμε καταλήξει στις τιμές των μεταβλητών σχεδίασης που ελαχιστοποιούν το κόστος αναμονάδα ενέργειας για τον αντιστροφέα για τη συγκεκριμένη περιοχή που εξετάζουμε κάθε φορά. Μερικά αποτελέσματα υλοποίησης. Δείτε, δοκιμάσαμε αρχικά δύο διαφορετικές τοπολογίες, NPC σε διαφορετικές περιοχές. Και η βελτιστοποίηση έδωσε διαφορετικές τιμές των μεταβλητών σχεδίασης για κάθε περιοχή και κάθε τοπολογία αντιστροφέα. Και κάθε κύκλωμα δηλαδή αντιστροφέα. Αυτές είναι οι τιμές του βέλτιστου κόστους αναμονάδα ενέργειας και για σύγκριση σχεδιάσαμε και έναν μη βελτιστοποιημένο αντιστροφέα χρησιμοποιώντας τις συμβατικές μεθόδους σχεδιασμού αντιστροφέων. Οι τιμές του κόστους αναμονάδα ενέργειας που είχε αυτές εδώ. Οι βελτιστοποιημένοι αντιστροφείς έχουν χαμηλότερο κόστος αναμονάδα ενέργειας από 6,7 έως 8,6%. Και αυτές είναι οι τέσσερις περιοχές που δοκιμάσαμε. Μέσα σε κάθε περιοχή μεταξύ των τοπολογιών δεν υπάρχει μεγάλη απόκληση. Από περιοχή σε περιοχή όμως, από το ελάχιστο μέχρι το μέγιστο, η απόκληση είναι 68%. Άρα έχει διαφορετικό κόστος ένα μονάδα ενέργειας ανάλογα με την περιοχή κατάσταση, γιατί κάθε μία έχει διαφορετική χρονοσειρά ατμοσφαιρικών συνθηκών, ηλιακή ακτινοβολία και θερμοκρασία περιβάλλοντος. Αν δούμε μόνο το κόστος, οι βελτιστοποιημένοι βέρτες είχαν κόστος χαμηλότερο από 3,6 έως 3,7%. Και παραπάνω ενέργεια από 3,25-5,3%. Παραπάνω ενέργεια. Χωρίς να αλλάξουμε κάτι στην πηγή. Αλλάξαμε μόνο το κύκλωμα. Δεν βάλαμε παραπάνω φωτοβολταϊκά στην είσοδο. Σχεδιάσαμε με κατάλληλο τρόπο το κύκλωμα, έτσι ώστε να ταιριάξει στο προφίλ ηλιακής ακτινοβολίας και θερμοκρασίας της κάθε περιοχής. Αυτή είναι η ιδέα αυτής της μεθόδου. Σε αυτό θέμα, έχετε κάνει καθόλου sensitivity ανάλυσης, δηλαδή για να βρεθούν ποιες από αυτά τις παραμέτρες του μοντέλου είναι και οι determinants of the model's output. Δηλαδή, γιατί από τη δική μου εμπειρία σε αντίστοιχα προβλήματα σύγκρισης, για τα οποία έχω συνεργαστεί με τον κύριο Σταυρακάκη, είναι ότι αν έχω αυτούς τους αλγορίθμους που προσπαθούν να συγκλίνουν, μπορούν να συγκλίνουν σε πολύ διαφορετικές τιμές. Τους βοηθάει όμως πάρα πολύ η μείωση των μεταβλητών που μπορεί να γίνει μέσα από sensitivity ανάλυσης. Έχετε κάνει τη συστήμη τη ανάλυση. Αφήσαμε καταρχήν έχουμε δοκιμάσει την ακρίβεια των αλγορίθμων με Joseph Sertz. Για να ξέρουμε ότι όταν βρίσκει μια βέλτιστη λύση, είναι όντως η βέλτιστη λύση. Αλλά με τη συστηματοποίηση. Οι αλγορίθμοι μπορούν να δούμε λίγο πόσο συγκλίνουν μεταξύ του καλά. Μια ερώτηση μόνο. Αλγορίθμο εννοείται. Δηλαδή, δοκιμάσατε πόσους αλγορίθμους σύγκρισης. Μόνο γενετικούς. Γενετικούς, ναι. Μόνο, όχι. Όχι πολλούς. Ένα είναι γενετική. Με εννοείται στις τιμές των παραμέτρων. Να το δώσω διαφορετικά, γιατί σημαίνει αυτό. Ναι. Πώς διαπιστώσατε ότι αυτός ο γενετικός αλγόριθμος συγκλίνει σε μια μοναδική τιμή. Με Joseph Sertz. Και είδαμε ότι ψάχνει όλο το search space επαναληπτικά για όλους τους δυνατούς συνδυασμούς τιμών. Πώς φορές το κάνατε. Για κάθε τιμή, για όλο το εύρος τιμών. Τιμών αυτεπαγωγής του L, του LG, του CF, όλες αυτές οι τιμές, σε όλο το εύρος τιμών τους, όλους τους δυνατούς συνδυασμούς. Πόσες φορές. Έτρεχε δύο μέρες ο υπολογιστής. Πόσες φορές κάνεις το ίδιο πράγμα. Αυτό το κάνουμε σε μερικά ενδεικτικά παραδείγματα. Δεν μπορεί να το κάνεις κάθε φορά. Γιατί αν κάθε φορά σου δείχνει ότι συγκλίνει σε διαφορετική τιμή,
συνδυασμό τιμών, τότε δεν συγκλίνει. Δεν πέφτει. Αυτό πρέπει να αποδείξουμε πρώτα όμως. Όχι, πέφτει. Μπορεί να πέφτει σε ένα, αλλά πολλές φορές ο Γιώργος θα σου πει ότι παγιδεύεται σε τοπικά ελάχιστα. Ναι, αυτό σας λέω, το έχουμε επιβεβαιώσει με το εξώσιμο της ΕΕΤΣ. Ναι, αλλά αυτό, αυτό μπορεί να εκφραστεί με μια στατιστική εδώ για να μας πείσετε ότι συμβαίνει. Ναι, αυτό που κάνουμε σε αυτήν την κατηγορία των προβλημάτων είναι ότι κάνουμε αρκετές δοκιμές με exhaustive search και μετά αφήνουμε το πρόβλημα να τρέξει. Και παίρνουμε καλύτερα αποτελέσματα από το από μη βελτιστοποιημένες λύσεις. Ότι αν σε κάποιο από αυτά που δεν έχει διπλοτσεκαριστεί με exhaustive search, γιατί δεν είναι ρεαλιστικό να βάλεις γενετικούς και για κάθε παράδειγμα γενετικού να βάλεις και ένα exhaustive search από δίπλα. Μια φορά το κάνεις αυτό. Ακριβώς. Για να αποδείξεις όμως ότι αυτό το πράγμα συγκλίνει σε μια γειτονική τιμή. Ναι, αυτό γιατί διαφορετικά αυτές τις τιμές που έχει και εκεί, κύριε Κουτρούλη, μπορούν να ανατραπούν ανάποδα εύκολα αν δεν συγκλίνει σε μια συγκεκριμένη τιμή με επαναληψιμότητα. Αυτές το πολύ πολύ. Καταρχήν, έχει επιβεβαιωθεί, το έχουμε κάνει το πείραμα, ότι ο γενετικός μπορεί στο συγκεκριμένο πρόβλημα να σου βρει τη βέλτιστη λύση. Αυτό έχει γίνει με exhaustive search. Με αρκετά παραδείγματα ώστε να είμαστε σίγουροι ότι επιτυχάνει και βρίσκει καλή λύση. Δεν σου βρίσκει μαθηματικά το πάντα το ένα και μοναδικό σημείο, πέφτει με καλή ακρίβεια κοντά στο βέλτιστο. Αυτό που μπορεί να συμβεί. Δεν είναι στατιστικά γι' αυτό, αυτό ήταν. Όχι. Αυτό που μπορεί να συμβεί, αυτές εδώ είναι οι βέλτιστες λύσεις. Αυτές είναι οι βέλτιστες. Ενός inverter που έχει σχεδιαστεί με συμβατικές μεθόδους. Το πολύ πολύ που μπορεί να συμβεί είναι αν φτιάξει κάποιο τον αλγόριθμο βελτιστοποίησης ακόμα καλύτερα, να βρει ακόμα καλύτερες τιμές για αυτά. Άρα τα ποσοστά να βελτιωθούν κι άλλο. Συγγνώμη, ο κ. Μπάρας, αν κατάλαβα καλά, λέει ότι είναι μεν βέλτιστη λύση, αλλά μπορεί να υπάρχει κι άλλη ακόμα πιο. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Αλλά από τα πειράματα που έχουμε κάνει και τις δοκιμές, πιο βέλτιστο δεν είναι. Συζητάμε νούμερα. Δηλαδή λένε ότι εγώ για να πιστώ, εγώ αυτή τη στιγμή ας πούμε αυτό που λέτε, σεβαστώ αυτό που λέτε, αλλά επίσης σεβαστώ πιστεύω αυτό που λέω και εγώ, είναι ότι εγώ μπορώ να θεωρήσω ότι για τα πειράματά σας τυχαία συνέκλεινα σε μια κατάσταση κτλ. Και άρα λοιπόν δεν έχω πιστεί αυτό που λέτε. Ναι. Εντάξει, μπορεί να το πείτε κάποιος ζητήσει αυτό. Δεν μας ζητήθηκε, δεν μας ζητήθηκε. Αλλά με πολλή δουλειά που μας έκανε τον κύριο Σταυρακάκη, μπορεί να φαίνεται ότι θα είναι. Επίσης, κύριε Σταυρακάκη, δοκιμάσαμε 10 αλγόριθμους, υπήρχαν 6 από αυτούς, και γενετικούς, οι οποίοι συγκλίναν ωραιότατα, αλλά μα το είπε τώρα πάντα από την αρχή και ξανασύγκλινε μου, σύγκλινε στου Θεού τα μάτια. Και μετά στο άλλο. Όχι, δεν είναι. Και μετά δεν συγκλίνει. Σε αυτό το πρόβλημα δεν είναι. Δεν έχει έξω αυτό το αλγόριθμο. Σε αυτό το πρόβλημα δεν το έχουμε συναντήσει. Γιατί το έχουμε κοιτάξει με το πώς. Αν συγκλίνει καλά, για να είμαστε σίγουροι ότι τα αποτελέσματα. Το ήξερα αυτό που θα συμβεί. Το ήξερα ότι θα συμβεί από βιαστικούς τύπους αυτό. Ήταν παγίδα αυτό, το είπαμε. Αυτός που είμαι στην Επιτροπή Ασφάλειας του Τυρίου και αυτά θα τα κλείσουν στο συλλογείο. Να σας απαντήσω, το ότι δεν αναφέρονται, αυτό είναι ένα τεχνικό ζήτημα το οποίο έχει γίνει, αλλά δεν αξίζει τον κόπο να αναφερθεί γιατί ο σκοπός μας είναι να δείξουμε τι μπορεί να επιτύχεις με τη μέθοδο. Έχει γίνει προφανώς όταν έγινε η υλοποίηση αυτής της μεθόδου σε software, όλες αυτές τις δοκιμές προφανώς έχουν γίνει. Αλλά είναι ένα trivial τεχνικό θέμα που δεν αξίζει να αναφερθεί και στα papers. Μας λένε, μας ρωτάγανε αν έχετε επιβεβαιώσει ότι αυτά είναι βέλτιστα. Η ερώτηση που λέτε. Η απάντηση είναι ότι ναι, με exhaustive search και με πειράματα έχει γίνει, έχει βελτιστοποιηθεί. Πάμε γρήγορα. Μια σανσιτίτιτη ανάλυση δεν θα έβαλε. Ναι. Σωστά. Εντάξει. Δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, υπάρξει περισσότερο παραγωγικό. Μπορεί να σου χαλάει και τι λεπτά πρέπει να αναχωρήσω. Είναι πολύ εύκολο γιατί μπορεί να κάνει μια γεννήτρια τυχαίες μικρομετατοπίσεις γύρω από τα δέντρα σου. Να ελέγξει μάλλον. Αυτό σα λέω ότι έχει γίνει. Ναι. Εντάξει, αυτό είναι επιβεβαίω. Έχει γίνει. Δεν το έχω πάμε. Δεν έχω καταλάβει. Εντάξει, είναι ένα. Δύο θέματα μιλάμε. Ένα είναι η σύγκριση του αλγορίθμου και ένα του αστήριξη ανάλυση. Δύο πράγματα πρέπει να γίνουν κατά τη γνώμη μου για να μπορεί να πει με σιγουριά ότι είμαι στο καλύτερο πράγμα. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Προτάσει για μελλοντική σα δουλειά. Οπότε διερευνήσαμε την επίδραση της αξιοπιστίας. Αυτό ήταν η δουλειά που είχε βραβευτεί και από την ITP. Εναλλακτικές τοπολογίες κυκλωμάτων, εναλλακτικές τεχνολογίες ημιαγωγών,
διαφορετικούς τύπους φίλτρων, χρησιμοποιήθηκε υπολογιστής πλέγματος, εδώ κάποια αποτελέσματα με silicon carbide τεχνολογίες, εφαρμόσει την προηγούμενη μέθοδο. Είδαμε ότι λόγω του υψηλού εμπορικού κόστους που έχουν αυτή τη στιγμή αυτή η τεχνολογία με αγωγών, καταλήγουν και σε μεγαλύτερο κόστος των inverters, παρά το ότι μπορούν και παράγουν περισσότερη ενέργεια. Έστω και 1,5-2,5%. Τώρα, αυτή η μέθοδος έχει το μειονέκτημα ότι πρέπει να κάνεις full custom design σε ένα inverter για κάθε περιοχή εγκατάστασης. Το οποίο δεν είναι βολικό για τη βιομηχανία. Άρα, το επόμενο βήμα που κοιτάζουμε τώρα. Είναι πώς αυτή η μέθοδος θα προσαρμοστεί, θα μπορεί να υλοποιηθεί σε... Όσο είναι καλό λίγο με τα σπάλια. Είναι καλό λίγο. Πάμε σε άλλη περιοχή, συναφής περιοχή στη συνέχεια, εκτός από τις μετατροπές της ECE. Είδαμε το αντίστοιχο θέμα σε κόμβους ασύρματων δικτύων, αισθητήρων. Εδώ υπάρχουν δύο επίπεδα σχεδίας που κάνει ο σχεδιαστής. Το ένα είναι σε επίπεδο κυκλώματος, εδώ έχουμε μετατροπές της ECE. Το άλλο επίπεδο είναι σε επίπεδο συστήματος, που πρέπει ταυτόχρονα να διαλέξεις ποιος είναι ο βέλτιστος αριθμός φωτοβολταϊκών πλαισίων, κλείστων πλαισίων, αριθμός μπαταριών κτλ. Αντίστοιχη μέθοδος βελτιστοποίησης και για μετατροπή της ECE σε ασύρματα δίκτυα αισθητήρων, εδώ είναι σε boost converter. Δοκιμάσαμε και εναλλακτικά κριτήρια βελτιστοποίησης, εκτός από το κόστος ένα μονάδα ενέργειας, βαθμό απόδοσης, συνολικές απώλειες ενέργειας. Πάλι η λογική είναι η ίδια με αυτή που σας είπα πριν, το μοντελοποιούμε το πρόβλημα σαν ένα πρόβλημα βελτιστοποίησης, όπου οι μεταβλητές σχεδίαξης είναι παράμετροι του μετατροπέα της ECE, του κυκλώματός του. Τιμές των πυκνωτών διευθυνίου, συχνότητα ζωής των ημιαγωγών και αριθμός των όσων που βάζουμε παράλληλα. Μερικά αποτελέσματα σχεδίασης, εδώ θα δούμε την επίδραση της objective function που χρησιμοποιεί στην βελτιστοποίηση. Για κάθε objective function παίρνει διαφορετικό set βέλτιστων τιμών. Αν βελτιστοποιήσεις για απόδοση, για βαθμό απόδοσης στη μέγιστη ισχύ, παίρνει μια απόδοση που είναι 0,7-1% μεγαλύτερη από ό,τι αν βελτιστοποιήσεις για συνολικές απώλειες και συνολικό κόστος. Αν βελτιστοποιήσεις για συνολικές απώλειες ενέργειας, παίρνει συνολικές απώλειες ενέργειας χαμηλότερες από 2-5,7% σε σχέση με τα άλλα δύο κριτήρια βελτιστοποίησης. Χαμηλότερες απώλειες ενέργειας είναι σημαντικό γιατί αυτή η ενέργεια υπό άλλες συνθήκες θα χανόταν, θα γινόταν θερμότητα, ενώ τώρα μεταφέρεται στο φορτίο. Άρα είναι ισοδύναμο με το να έχεις αυξήσει τη δυνατότητα παραγωγής ενέργειας της πηγής. Ξανά έχεις βάλει λιγότερα φωτοβολταϊκά ή μικρότερη ανεμογεννήτρια. Άρα έχεις μειώσει το κόστος του ακριβού κομματιού. Ήθελα λίγο πίσω. Ο βαθμός απόδοσης με την ενέργεια δεν έχει σχετίζεται οι δύο πρώτες στήλες. Εδώ είναι μόνο στη μέγιστη ισχύ. Ενώ εδώ οι απώλειες ενέργειας είναι κατά τη διάρκεια όλου του έτους που δουλεύει σε διαφορετικές συνθήκες ηλιακής ακτινοβολίας και θερμοκρασίας. Ο βαθμός απόδοσης δεν μένει σταθερός για όλες τις τιμές ισχύως, είναι καμπύλη. Οπότε, ανάλογα με το ποιες είναι οι συνθήκες της ηλιακής ακτινοβολίας και θερμοκρασίας, δουλεύει σε διαφορετική ισχύ ο μετατροπέας κατά τη διάρκεια του έτους. Άρα, έχει διαφορετικές απώλειες. Ενώ εδώ το κριτήριο είναι στατικό, είναι ένα σημείο. Είναι στη μέγιστη ισχύ. Αν έχει τον μετατροπέα να δουλεύει πάντα στη μέγιστη ισχύ. Και άρα, η δεύτερη στιγμή είναι πιο ρεαλιστική αυτή τη στιγμή. Ναι, αλλά δεν έχει μέσα το κόστος. Ενώ αυτή το κόστος είναι μόνο ενέργεια και τα δύο. Και προκύπτει η βελτίωση από 12-15% αν χρησιμοποιήσει αυτό το κριτήριο. Άρα η τρίτη στήλη τα έχει όλα. Τα έχει όλα. Βελτιστοποιεί και την ενέργεια και τον κόσμο. Ναι, αλλά οι απώλειες που παίρνει εδώ, βελτιστοποιεί το πηλίκο. Άρα δεν σημαίνει ότι παίρνει ελάχιστες απώλειες. Δεν σημαίνει ότι επειδή το πηλίκο ελαχιστοποιείται και ο παρονομαστής του. Άρα τι προτείνει κάτι, ας πούμε, δηλαδή με ποια objective πρέπει να πάει κανείς. Η τυπική, αυτό που χρησιμοποιείται είναι το κόστος ανάμονας ενέργειας, όπως χρησιμοποιείται για την αξιολόγηση ενεργειακών συστημάτων. Γιατί σε ενέργεια και κόστος μαζί. Και προστίθεται. Δεν πετυχαίνει κάτι και για την αξιολόγηση. Ναι, απλώς αυτό λέω. Αν σου βγάζει 12-15% καλύτερη συμπεριφορά, κάπου και από όλες είναι συμμαζεμένες. Είναι συμμαζεμένες, αλλά δεν είναι τόσο καλές όσο είναι αυτές, αν πάρεις, ας βάλεις μόνο τα σπιτήρια. Ναι, κάτι πρέπει να... Γι' αυτό συζητά. Κάτι πρέπει να... Δηλαδή, η τακτική υπάγεια είναι η τρίτη στήλη, ας πούμε. Αυτό που ακολουθείτε για κάτι κριτήριο. Η βιομηχανία, τι θα ακολουθούσες. Βαθμό απόδοσης. Βαθμό απόδοσης. Ναι, γι' αυτό σας λέω ότι αυτό είναι σημαντική η μέθοδος αυτή και για τους inverters
και, για τα, και σε αυτή την κατηγορία που αφορά σύρματα δίκτυα, γιατί έχουμε αλλάξει το κριτήριο σχεδιασμού. Η βιομηχανία και αυτό διαφημίζει βαθμό απόδοση στη μέγιστη ισχύ και European efficiency. Αυτά όμως δεν είναι προσαρμοσμένα στις μετεωρολογικές συνθήκες. Άρα αυτά που σχεδιάζονται, που πολλούνται, δεν είναι βελτιστοποιημένα. Αυτό είναι το συμπέρασμά μας από τη δουλειά σε αυτό το αντικείμενο. Να σας ρωτήσω κάτι. Εάν εφαρμόσουμε για το ίδιο design τα διαφορετικά κριτήρια, το βαθμό απόδοσης μας δίνει ένα design. Ναι. Την αλογιστήριψη ακουγιών ένα άλλο και το τρίτο ένα τρίτο design. Αυτό ακριβώς που λέτε εδώ. Ναι. Έχω. Το έχετε κάνει αυτό να δείτε αν υπάρχει σύμπτωση σε κάποια στοιχεία να μας δίνει παρόμοια. Αυτές είναι οι τιμές της σχεδίασης. Το μόνο που έχουν κοινό στο συγκεκριμένο αποτέλεσμα είναι ότι θέλουν ένα MOSFET μόνο, όχι περισσότερα παράλληλα. Γιατί τα συγκεκριμένα MOSFET είχαν RDSON 2 μιλιών. Οπότε, αν βάλεις παραπάνω, έχεις πολλές switching απώλειες και. Και το τρίτο δεν φαίνεται κοντά. Το τρίτο είναι πάρο. Είναι διαφορετικά. Αυτό είδαμε. Μα ένα λεπτό, εγώ θέλω να καταλάβω κάτι τώρα. Δηλαδή, πες ότι βγάζεις ένα μέσο όρο, μια μέση σχεδίας που πρέπει να έχει κάθε χρόνο. Έτσι. Αυτή τη μέση σχεδίας δεν μπορείς να την εφαρμόσεις σε κάθε χώρα. Αυτό λέω, αυτό είπα προηγουμένως. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί αν βάλεις μέση σχεδίας, πρέπει να είναι self-regulated on real time on the basis of detection systems. Ακριβώς. Αυτό είναι το αντικείμενο που εξετάζουμε τώρα στο πλαίσιο εντακτορικής διατριβής. Πώς θα κάνουμε reconfigurable power converters. Και αν είναι αρχικά στατικά και μετά και δυναμικά real-time reconfigurable, ώστε να κάνουν adapt στις μετεωρολογικές συνθήκες της κάθε περιοχής κατάστασης. Άρα λοιπόν εδώ αυτό γιατί γίνεται. Ποιο? Αυτό που κάνουμε εδώ. Εφόσον δεν βγάζει κανένα, δηλαδή κάποιο δεν βγάζει κάτι στη λογική το να πέσει ένα μήνυμα. Δηλαδή εντάξει, προφανώς αντιμετωπίσει κάποιες μέσες μετεωρολογικές συνθήκες που δεν είναι σωστό. Όχι, όχι. Χρησιμοποιούμε τις μετεωρολογικές. Δεν πάμε κατευθείαν δηλαδή στο δουνί, στο ρεκονθήκιο να μιλάσουμε. Γιατί πρώτα έπρεπε να δούμε αυτό. Μα είναι προφανές ότι αυτό το περιμένουμε. Δεν το περίμενα, δεν το ξέραμε. Δεν το περίμενα. Όχι. Ναι. Δεν είχε γίνει, εν πάση περιπτώσει. Εμείς αυτό που κάναμε είναι ότι δείξαμε ότι οι inverters ή τα κυκλώματα αυτά μπορούν να βελτιστοποιηθούν και δείξαμε με ποια μέθοδο βελτιστοποιηθούν. Το επόμενο, αυτό που λέτε προκύπτει ως ερώτημα μετά από την απόδειξη του πρώτου. Αφού έχουμε δει ότι θέλουμε σε κάθε περιοχή κατάστασης που έχει διαφορετικές μετεωρολογικές συνθήκες, θέλουμε διαφορετικό inverter, τώρα θα φτιάξουμε την τεχνολογία να το επιτύχουμε αυτό. Έως τώρα δεν ήταν αντιληπτό ούτε στη βιομηχανία ούτε στην επιστημονική κοινότητα της περιοχής κάτι τέτοιο. Και γι' αυτό σας λέω ότι για παράδειγμα εδώ, ο μη βελτιστοποιημένος inverter που σας δείχνω εδώ έχει σχεδιαστεί με τις συμβατικές τεχνικές που χρησιμοποιούνται για να σχεδιαστούν inverters στα πανεπιστήμια, από τη βιομηχανία. Στάνε. Έχουμε χρησιμοποιήσει τις τυπικές, τις τυποποιημένες μεθόδους. Άρα εδώ, εσύ τις ακούσες ότι έτσι. Άρα αποδείχθηκε ότι το βέλτιστο είναι να κάνεις. Μα δεν να πας στην Αθήνα ή στην τέτοια, μπορεί να το κάνεις οπουδήποτε. Αυτό θεωρούντας κάποιες μειωμένες τιμές. Πρέπει να το δείξουμε με απτά παραδείγματα. Μέσω όρος Αθήνας, ας πούμε, με τόσο όσο. Δεν υπολογίζουμε μέσω όρο. Ναι, μιλάς για μετρολογική κατάσταση που επικρατεί στο Φάιμπουργκ, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, χρησιμοποιούμε, όχι, χρησιμοποιούμε χρονοσειρές. Εντάξει, ναι. 8.760 τιμές. Μια πλήρη χρονοσειρά. Δεν ήταν γνωστό σαφές την μηχανία ότι χρειάζεται μια προσαρμογή σχεδιασμού ανάλογα με την περιοχή. Αλλά πριν φύγεις, Ευτύχη. Όχι, δεν έχω τελειώσει. Ιδέα. Εδώ είναι ο πραγματικό διαφορετικό. Δεν θα μπορούσε να κάνει ένα κριτήριο ενιαίο και με τα τρία και με συντελεστές βάρους. Και αυτό γίνεται, ναι. Το έχετε κάνει αυτό, να δείτε τι όχι. Θα να κάνει ένα ενιαίο σχεδιασμό. Θα βγάλει κάτι άλλο από ό,τι φαίνεται από αυτά. Και τα τρία και ανάλογα με το ζεστή βάρους, η βιομηχανία μπορεί να βαρύνει το τελευταίο, το συντελεστή απόδοση. Ναι, θα μπορούσε. Αλλά είναι το ενδιαφέρον. Στο σημαντικό τώρα. Με τώρα δεν θα κάνεις. Μα μας είπε ότι θα πάμε στο σημαντικό. Όχι, θα πάμε αργότερα. Πόσο τώρα, δεν είναι τώρα. Όχι τώρα, ενώ είναι αργότερα στη ζωή του θα πάει στο πάμε. Εμείς θα πάμε. Πάμε. Κάποια πειραματικά αποτελέσματα. Φτιάξαμε δύο πρωτότυπα, ένα βελτιστοποιημένο και ένα μη βελτιστοποιημένο. Αυτά είναι τα δύο πρωτότυπα. Λειτουργήσαν υπό ίδιες συνθήκες
ηλιακής ακτινοβολίας και θερμοκρασίας λειτουργούσαν παράλληλα δηλαδή, στο περιβάλλον. Οι χρονοσειρές ισχύως από το βελτιστοποιημένο και το μη βελτιστοποιημένο. Μετρήσαμε βαθμό απόδοσης ενέργεια που πηγαίνει στην μπαταρία σε σχέση με την συνολική ενέργεια που παρήγαγαν τα φωτοβολταϊκά. Και το βελτιστοποιημένο κύκλωμα έδινε περισσότερη ενέργεια κατά 3,6% στην μπαταρία. Εδώ, αυτά είναι τα πρώτα αποτελέσματα. Δεν μπορώ να σας δώσω παραπάνω γιατί είναι σε paper review αυτή τη στιγμή. Αυτά τα αποτελέσματα αφορούν το μη καλό κριτήριο βελτιστοποίησης που είναι βαθμό απόδοσης. Μπορώ να σας πω όμως ότι τα αποτελέσματα τα υπόλοιπα που έχουμε κάνει δείχνουν. Τι σημασία έχουν τα υπόλοιπα, πώς πρέπει να τα αντιγράψουν, δηλαδή αυτό είναι φόρεσε. Πώς. Είναι public. Είναι public. Τι public. Εδώ. Στην. Εδώ μόνο. Τώρα, το επόμενο βήμα επίσης που διερευνάμε είναι η συσχεδίαση σε επίπεδο του κυκλώματος και του συστήματος. Δηλαδή, να κάνουμε συσχεδίαση να αντιμετωπίσουμε σαν ένα ενιαίο πρόβλημα βελτιστοποίησης το πρόβλημα του συσχεδίασης του κυκλώματος και του συστήματος. Γιατί αυτά τα δύο δεν είναι αλληλένδετα για εξής λόγο. Αν αυξήσει τον αριθμό, για παράδειγμα, το φωτοβολταϊκό μου βάζει σε σειρά, αλλάζει τάση εισόδου του μετατροπέα, άρα αλλάζουν οι απώλειες ισχύως του μετατροπέα. Άρα, αν θες να κάνει μια συνολική βελτιστοποίηση, πρέπει να τα δεις όλα σαν ένα ενιαίο σύστημα. Σε ασύρματα δίκτυα εισιτήρων αυτό είναι εφικτό, είναι εύκολο. Πάμε τώρα σε θέματα energy harvesting. Διαφορά στο σύστημα διαχείρισης ισχύ. Έχουμε χρόνο. Εντάξει. Δεν έχουμε. Εν συντομία, να σας πω λοιπόν, δουλειά που έχουμε κάνει σε θερμοελεκτρικές γεννήτριες για maximum power tracking, που έχει πάλι ένα σημείο μέγιστη ισχύω. Οι μέθοδοι προηγούμενες ήταν συνήθως gradient based ή μετράνε τάση νυχτοκύκλωσης ή ρευμαγραφική κύκλωση και υπολογίζουν το σημείο μέγιστη ισχύω. Αυτό είναι ένα παράδειγμα, ένα σύστημα που υλοποιήσαμε, που είναι το απλούστερο σύστημα, όπως δείξαμε, είναι από πλευράς πολυπλοκότητας, είναι το απλούστερο σύστημα για θερμοελεκτρικές γεννήτριες. Δείξαμε, κοιτάζοντας θερμοελεκτρικές γεννήτριες που υπάρχουν στο εμπόριο, ότι η αντίσταση που έχουν σε σειρά παραμένει σχετικά σταθερή με θερμοκρασία. Ενώ με θερμοκρασία κανονικά αλλάζει, πρακτικά παραμένει σχετικά σταθερή. Άρα, στο σύστημα ελέγχου, για να απλοποιήσουμε το σύστημα ελέγχου, θεωρήσαμε ότι έχουμε μια σχετικά σταθερή τιμή αντίσταση. Και δείξαμε ότι χρησιμοποιώντας αυτό τον κανόνα ελέγχου, προσπαθώντας. Τι ήταν αυτό που έπρεπε να αντίσταση, δεν είναι το ισοδύναμο κύκλωμα ενός μια θερμοελεκτρική γεννήτρια είναι πηγή τάση σε σειρά με αντίσταση. Αυτή η αντίσταση κανονικά μεταβάλλεται με θερμοκρασία. Καθώς μεταβάλλει η θερμοκρασία στα τέλη. Αυτό που είδαμε. Μέχρι κάποια όρια. Μέχρι κάποια όρια. Έχει μια μεταβολή, ναι. Πολύ λίγο. Αυτό ακριβώς είδαμε. Είχα ακούσει τώρα με την εμπορία. Όχι, είναι μια αμοιβή. Δεν είναι αμοιβή. Σε αυτό το σημείο να αφήσουμε τον Ευτύχη να τελειώσει και μετά να πάμε. Όχι, δεν μπορεί. Καλή να κάνει τι με εισηγήσει, αλλά με ρωτάμε. On the fly. Εντάξει, πρέπει να τελειώσει όμω. Εντάξει. Οπότε, εσύ διπλωματικέ σου κατάλαβε γιατί διπλάσιο ώρα αυτό. Διπλωματικέ σου. Όχι. Λοιπόν, με αυτό το σύστημα καταφέραμε σε εφαρμογέ που είναι τη τάξη των μελετών. Το επιστημονικό τη βάρο είναι η φάμε τη παρουσίαση ενό επίπεδου καθηγητή. Λοιπόν, πάμε. Γρήγορα. Τίποτα. Άστα. Εδώ είναι μερικά πειραματικά αποτελέσματα από αυτό το σύστημα. Πόσο κοντά πέφτει το σημείο μέγιστη ισχύω που ανοιχνεύει αυτό το σύστημα στο πραγματικό MVP, η μέση τιμή της απόκλησης πραγματικού μείον εκεί που κατέληξε. Αυτή η διαφορά, η απόκληση, είχε μια μέση τιμή της τάξης 1,87%. Εδώ έχουμε πάει σε άλλη κατηγορία τιμών ισχύω. Είμαστε σε κατηγορία μιλιβάτ. Άρα δεν αξίζει απαραίτητα να κυνηγήσεις, να βελτιώσεις αυτό το 1,87, να το κάνεις 0,87, γιατί για να το κάνεις αυτό θα κάνεις πιο πολύ πλέον το κύκλωμα ελέγχου, που σημαίνει ότι αυξάνεται η κατανάλωση ισχύως, άρα ό,τι όφελος ενεργειακό έχεις από την αύξηση της παραγωγής, το χάνεις στην ιδιοκατανάλωση. Αυτό που δείξαμε σε αυτή τη δουλειά ήταν μια απλή μέθοδος που δείξαμε τεκνολογημένα για ποιο λόγο είναι η απλούστερη μέθοδος που υπάρχει. Τέλος, μια δουλειά που είναι επίσης πολύ σημαντική συνεργασία με τον κύριο Μπλέτσα στο πλαίσιο του Blaze. Φτιάξαμε ένα. Υπάρχει αρκετά χρόνια έρευνα στη μέτρηση της τάσης του παράγου φυτά λόγω της διαφοράς συγκεντρώσεων ιόντων στο εσωτερικό τους. Φτιάξαμε ένα πλήρως αυτόνομο ασύρματο αισθητήρα για τη μέτρηση της τάσης των φυτών.
χρησιμοποιώντας μάλιστα για την παραγωγή ενέργειας και το ίδιο το φυτό. Εδώ αυτό το σύστημα δουλεύει σε ισχύ στις τάξεις των μικροβάτ. Πάλι έχουμε εμπειρία. Για να δούμε λίγο το φυτό. Εδώ. Ναι. Για πες το εκεί τι μετράτε. Πώς μετράτε διαφραγμαλικού. Το καλωδιώσαμε. Από πού ως πού. Δύο ηλεκτρόδια. Βάζεις δύο ηλεκτρόδια μέσα στα κλαδιά και μετράς τάση που αναπτύσσεις. Για πόσα σε έχουν αυτή μεταξύ τα κλαδιά μεταξύ τους. Δύο ηλεκτρόδια είναι ένα 10 εκατοστών. Έχει sensitivity σε σχέση με την απόσταση. Ναι, αλλά δεν 10 εκατοστά. Και εκεί που στα πειράματα που έχουμε κάνει τελικά με ναι. Και μετράτε τι τάξη μεγέθους. Θα σας δείξω τη ματομορφή συνέχεια. Τι τάξη μεγέθους. Θα σας δείξω. Ναι, είναι τη μιλιβόλ. Θα σας δείξω τη ματομορφή συνέχεια. Μιλιβόλ. Ταυτόχρονα με ηλεκτρόδια μετράμε και την. Παράγουμε τάση από το φυτό. Δημιουργούνται ηλεκτροχημικά στοιχεία με αυτά τα δύο ηλεκτρόδια. Οπότε οι καμπύλες ισχύως που παράγονται είναι αυτή τη μορφή. Κύριε Κοντρούλη, αυτό το μιλιβόλτ στην επίπεδο μέχρι στάση στα φυτά έχει ξαναδημοσιευτεί. Υπάρχει κάποιο συνέδριο που λέει μιλιβόλτ. Ναι. Ωραία. Ποια είναι η εξήγηση γι' αυτό. Είναι οι συγκεντρώσεις ιόντων μέσα στο φυτό. Οι οποίες μάλιστα μεταβάλλονται με εξωτερικά ερεθίσματα. Δηλαδή αυτό αποκλείεται επειδή τα φυτά, όπως είδατε και τα φύλλα, έχουν μια πολύ μεγάλη επιφάνεια. Το είδατε αυτό. Ναι. Εκεί λοιπόν, στην πάνω μεριά που είναι τα φύλλα, που είναι μεγάλη επιφάνεια, είναι λογικό για χιλιάδες λόγους να υπάρξει κέντρο φορτίων λόγω μεγάλης επιφάνειας. Όχι, όχι. Εμείς βάζουμε ηλεκτρόδια μέσα στο κλαδί. Ναι. Αλλά αυτά λοιπόν τα φορτία που θα ανεβούν πάνω στα φύλλα, υπάρχει περίπτωση λόγω της μεγάλης επιφάνειας να υπάρχει μια προϊούσα συγκέντρωση φορτίων στο ηλεκτρόδιο που είναι κοντά προς τα φύλλα. Να είναι δηλαδή λόγω της αλευθέρωσης του φυτού με τα ατμόσφαιρα γενικά. Ναι. Το αποκλείεται αυτό. Ναι, νομίζω. Γιατί συνήθως τα ηλεκτρικά δυναμικά που υπάρχουν στους οργανισμούς, στους ανθρώπους κτλ. Είναι στις τάξεις, μια ή δύο τάξεις πιο μεγέθους, πιο μικρές από αυτές που λέτε. Θα σας δείξω πειραματικά που δεν λέμε τα συνέχεια. Ναι, αλλά λέω, δεν μου έρχεται εμένα ότι η φυσιολογική. Και με τη φυσιοπαθολογία του φυτού. Σε αυτό. Αυτό είναι έρευνα που εξέλιξε, δεν ήταν το δικό μας αντικείμενο. Εμείς κάναμε το hardware επειδή ο εξοπλισμός, διαπιστώσαμε ότι ο εξοπλισμός που χρησιμοποιούν είναι τυπικός εργαστηριακός εξοπλισμός που δεν επιτρέπει μεγάλης κλίμακας πειράματα. Δηλαδή να βάλεις σε ένα χωράφι που έχει 100 δέντρα, να βάλεις πολλούς αισθητήρες και να μαζέψεις μετρήσεις από όλους αυτούς. Οπότε η στόχευση ήταν να φτιαχτεί το hardware που θα μπορεί να κάνει μετρήσεις και να λειτουργεί αυτόνομα. Το κομμάτι της επεξεργασίας των σημάτων είναι αντικείμενο άλλης δουλειάς, δεν ήταν της δουλειάς της δικιάς μας. Αυτό είναι το πρωτότυπο που φτιάχτηκε, 10 μικροβάτ κατανάλωση ισχύως, μέτρησε σε απόσταση 19 μέτρα, συνολικό κόστος τάξεων 8,7 ευρώ. Αυτό είναι το ποινίο του μετατροπέα. Είχαμε βάλει μετατροπέα ποινίο χωρίς πυρήνα για να μειώσουμε τις απώλειες ισχύως. Επειδή πλέον η τάξη μεγέθους είναι της ισχύως, είναι της τάξης των μικροβάτ. Έχουμε πέσει στα μικροβάτ. Η λειτουργία είναι με duty cycle, δηλαδή για κάποιες χρονικές περιόδους αποθηκεύεις ενέργεια και μετά, όταν έχει φορτιστεί ένας πυκνωτής αρκετά, δίνει την ενέργεια στον κόμβο, μεταδίδει μετρήσεις και ξανακλίνει. Αυτό είναι ένα παράδειγμα χρονοσειρών. Η επεξεργασία, σας το δείχνω μόνο ενδεικτικά, δεν είναι κομμάτι της δικής μου δουλειάς. Έχει δείξει σε αυτά εδώ τα σήματα, αυτό έχει γίνει από τον Νίκο τον Μηχανούδη. Το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, η επεξεργασία του σήματος που έχει δείξει σχέση με ηλιακή κτηνοβολία και με πότισμα του φυτού. Τώρα, κάποια συμπεράσματα. Τα συστήματα διαχείρισης ισχύως είναι γενικά ένα διεπιστημονικό πεδίο, δηλαδή είδαμε αλγορίθμους, software, αναλογικά και ψηφιακά κυκλώματα και συστήματα ημιαγωγούς σε εργασία κατάστασης. Είναι απαραίτητα για τη διασύνδεση πηγών ενέργειας σε ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά φορτία. Δείξαμε τεχνικές για τη μονάδα ελέγχου και το κύκλωμα επεξεργασίας ισχύως που αυξάνουν την παραγωγή ενέργειας και μειώνουν το συνολικό κόστος. Οι μελλοντικές εξελίξεις που βλέπω στο πεδίο είναι ήδη έχουν πιάσει μεγάλους βαθμούς απόδοσης, εισαγωγικά κινδύνουν να είναι αδιαβατικά τα συστήματα μετατροπής ισχύως, δηλαδή δεν παράγουν θερμότητα επειδή έχουν πολύ χαμηλές απώλειες ισχύως. Άρα δεν έχει νόημα να ψάξει κανείς τοπολογίες που θα αυξήσουν τον βαθμό απόδοσης. Κυρίως το παιχνίδι παίζεται στην έξυπνη διαχείριση της ενέργειας που παράγουν, με τεχνικές όπως αυτές που συζητήσαμε προηγουμένως. Επίσης, πολύ σημαντικό κεφάλαιο, το κεφάλαιο της αξιοπιστίας, που και σε αυτό γίνεται έρευνα τα τελευταία χρόνια.
Και η επέκταση των εφαρμογών. Ολοένα, ειδικά με το Internet of Things και με την επέκταση σε εφαρμογές σε ηλεκτρικά οχήματα, τρένα κτλ., έχει επεκταθεί πάρα πολύ η γκάμα των αντικειμένων. Όλα τα papers βρίσκονται στη σελίδα του εργαστηρίου ηλεκτρικών κυκλωμάτων και μέσων πηγών ενέργεια. Να ευχαριστήσω. Καταρχήν έχει χρηματοδοτηθεί από δύο ερευνητικά έργα. Ένα που ο κ. Μπλέζη είναι επιστημονικό υπεύθυνο. Στο άλλο ήμουν εγώ επιστημονικό υπεύθυνο. Ευχαριστώ το Πανεπιστήμιο του Άλμπορ που χρηματοδότησε επισκέψει στο πλαίσιο συνεργασία που είχαμε εκεί. Φυσικά όλου του προπτυχιακού και μεταπτυχιακού φοιτητέ που έχουμε συνεργαστεί. Συναδέλφου εδώ στη σχολή, στο Πολυτεχνείο, στο Δημοκρίτη κ. Πανεπιστημιανού, στο Αριστοτέλειο κ. Σίσκο που. Με τον οποίο συνεργαζόμαστε στο να μετατραπεί το κύκλωμα για τις θερμοηλεκτρικές γεννήτριες σε ολοκληρωμένο κύκλωμα, έτσι ώστε να έχουμε πολύ χαμηλή κατανάλωση ισχύως στην ίδια τη μονάδα ελέγχου και στο Πανεπιστήμιο του Άλμπορ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ μέρους της σχολής και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.